Προκάτω, παιδιά. Θα ήθελα καλησπέρα σας και να σας καλωσορίσω στο ωραίο πρόγραμμα του θα πούμε μάλιστα για το ναι, βέβαια, δεν πρέπει. Στο οποίο μάλιστα συμβαίνουν σημαντικά πράγματα και καλό δεν είναι να υπενθυμίσει το να το υπογράψει κανείς τους άνετους κύκλους. Το θέμα μας σήμερα αφορά στην καινοτομία, το επιχειρήν και το ρόλο του κράτους. Διαμορφώνει μια μόνη στο χώρο γενικό, δεν με εκπομπή. Το βιβλίο της ερευνήτριας Μαριάννας Νατοκάτου, που κυκλοφορεί στα ελληνικά, ένα σημαντικό βιβλίο που ακούσατε και τους ομιλητές συνέχεια. Θα σας πούμε γι' αυτό. Έχει μεταφραστεί σε αρκετές χώρες, έχει πυροδοτήσει πολύ ενδιαφέρουσες, εξαιρετικά ενδιαφέρουσες συζητήσεις στα ξένα μέσα μαζικής ενημέρωσης στα μεγάλα και έχει ένα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Βέβαια, το συζητούσαμε εδώ και στο διάλογο. Ο τίτλος «Εγκληματικό κράτος στην καθημερινή πραγματικότητα» μάλλον ακούγεται τις ακροτές στο πράγμα. Εδώ θα δείτε και επίσης ελληνικό εγκληματικό κράτος. Φέρεις αλόφρονο, το πανικό και το αισθάνεσαι σαν αμφιβλή και είναι ένα θέμα αυτό. Για να ξεπεράσω λίγο και τη δική μου αμηχανία που μου έγινε και πήγα να νομίζω αυτή την κουβέντα, θα ήθελα να πω ότι κατά κάποιο τρόπο εκφράζω αυτή την ελληνική πραγματικότητα που λέγαμε πριν, υπό την έννοια ότι εντάξει, βοηθάμε μαγεύουμε από τις έννοιες όπως καινοτομία, τεχνολογία, επανεκκίνηση, οικονομία, όλα αυτά τα ωραία και όμορφα. Αλλά έχω πολυσία άγνοια για το πώς αυτό μεταφέρεται στη ζωή, δένεται, γίνεται σκέπη και είναι ένα θέμα σημαντικό αυτό. Πριν δώσω το λόγο για να συζητήσουμε για το θέμα μας, θα ήθελα επίσης, γιατί εμπλέκονται οι γραμμές μας να κάνω δύο μικρές παρατηρήσεις. Η μία είναι η ελληνική παθογένεια. Η ξένη εμπειρία, η σημαντική εμπειρία, η διαλαβή μέσα στο βιβλίο αυτή η αμερικάνικη εμπειρία, αλλά και η ευρωπαϊκή, για την οποία θα μπορούσαν και οι τέσσερις ομιλητές εδώ σήμερα να μας πούνε για ώρες. Δεν μπορεί κάτι που χώνει δεν μεταφέρεται στην ελληνική πραγματικότητα, δεν ενσωματώνεται στην ελληνική πραγματικότητα. Το δεύτερο, επίσης, σαν δημοσιογράφος, το λέω και εντελώς εμπειρικά, ότι το τελευταίο διάστημα εγώ τουλάχιστον παρατηρώ μια μεγάλη κινητικότητα για όλα τα θέματα. Τα χαρακτήριζα υπόκοφη αγωνία επιστημονικών ανθρώπων. Το βλέπουμε σε έρευνες επιστημονικές πανεπιστήμια, που μάλλον διαγνώζει το εξωτερικό, δεν το κάνει το εσωτερικό, σε συνέδρια, σε χώρους, σε βιβλία, σε αυτογραφίες, όλα αυτά. Αφήνουν ένα απόσταγμα, νομίζω όλα αυτά, ένα αίσθημα εξαιρετικών ιδεών για την οικονομία, αλλά δεν περνάει προς τα πάνω, γιατί είναι αυτό ένα πολύ μεγάλο θέμα. Δεν ενσωματώνεται δηλαδή σε έναν ευρύτερο προβληματισμό που θα σχηματίσει ένα στρατηγικό εργαλείο για να βγει η Ελλάδα από την κρίση. Τέλος πάντων, δεν είναι μικρό αρμόδιο βέβαια να μιλήσω για αυτά. Υπάρχουν εδώ γύρω οι καθήλυνα αρμόδιοι. Να σας παρουσιάσω το πάνελ, είναι με αλφαβητική σειρά, με ηλικιακή. Λοιπόν, είμαι ο κύριος Χρήστος Δερβαίνης, συντονιστής διευθυντής του χειρουργικού τμήματος του νοσοκομείου Άγια Όργα, εκλεγμένος πρόεδρος του Ευρωαφρικανικού Συνδέσμου για το ΙΠΑ, το Παγκόσμιο. Το παρακολουθούμε συστηματικά και όταν το δημόσιο χώρες παρεμβάσει της μεγάλης υπηρεσιοτεχνίας είναι ένα συναντιάστο. Είμαι ο κύριος Γιάννης Καλογύρου, καθηγητής και επιστημονικός υπεύθυνος της μονάδας καινοτομίας και επιχειρηματικότητας του Μεσόβιου Πολυτεχνείου και βέβαια μελητής της έκδοσης αυτού που θα συζητήσουμε σήμερα. Είναι ο κύριος Νεξάριος Κουρθίδης, καθηγητής του Πολυτεχνείου, επίσης αντιπρόεδρος της εταιρείας ελεύθερου λογισμικού και υπεύθυνος για την καινοτομία και την επιχειρηματικότητα. Ο κύριος Βασίλης Μάγκλαρης, που το θυμόμαστε και από τα κυβερνητικά του πόστα, καθηγητής του Πολυτεχνείου, πρώην Γενικός Γραμματέας Έρευνας και Τεχνολογίας και πρώην πρόεδρος της Επιτροπής Πολιτικής των Ευρωπαϊκών Ερευνητικών και Εκπαιδευτικών Δικτύων. Θα έπρεπε να ήταν εδώ και ο κύριος Αχιλλέας Μητζός, πρώην Γενικός Διευθυντής Έρευνας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, καθηγητής του Πανεπιστημίου του Αιγαίου. Ένα μικρό πρόβλημα υγείας που ευτυχώς έχει ξεπεράσει, τον καταπώνησε και δεν θα μπορούσε να παρευρεθεί. Του στέλνουμε βέβαια την αγάπη μας. Αργότερα του στείλουμε και το βίντεο να δούμε το τι έχασε.
Καλησπέρα σας. Θέλω να ευχαριστήσω το Νόβο Άθενς και το ΕΠΙΝΟ, που είναι η μονάδα πολυτεχνείου στη συνεργασία με το Δήμο Αθηναίων. Το Νόβο Άθενς είναι ο κόμβος του Δήμου Αθηναίων, μαζί και με άλλους και πολλές πρωτοβουλίες που έχει πάρει ο Δήμος. Και επίσης θέλω να ευχαριστήσω τους παρευρισκόμενους και συμμετέχοντες στο πάνελ και τις εκδόσεις κριτική, διότι ανέλαβαν την πρωτοβουλία να παρουσιάσουν στα ελληνικά αυτό το βιβλίο, το οποίο έχει έναν οξύμορο, παρουσιάζει ένα οξύμορο σχήμα, γι' αυτό και αν έκανα παρουσίαση με PowerPoint, θα έλεγα ο μεγάλος αγνοούμενος και ένα οξύμορο σχήμα. Θα εξηγήσω τι είναι ο αγνοούμενος και το οξύμορο σχήμα είναι αυτό το οποίο παρουσιάζει η καθηγήτρια Μαριάννα Ματσουκάτου. Το βιβλίο αυτό, όπως θα πω στη συνέχεια, έχει κάνει πραγματικά μια εντυπωσιακή πορεία και είναι ενδιαφέρον πόσο έχει επηρεάσει και μέσα, αλλά και αναλυτές κλπ. Σε όλο το φάσμα των οικονομικών αντιλήψεων που έχουμε. Τώρα, η συζήτηση σημερινή γίνεται με δύο αφορμές, με μία αφορμή και με μία βαθύτερη αιτία. Η αφορμή είναι η επιστημονική έκδοση. Βέβαια, υπενθυμίζω ότι όταν λέμε οξύμορο σχήμα, είναι όπως λέει και το λεξικό του Ιδρύματος Τρενταφυλλίδη, είναι ένα λεκτικό σύνολο με αριθματικές έννοιες που όμως εκφράζει κάτι αληθινό. Και νομίζω ότι ανταποκρίνεται πάρα πολύ καλά και στην προσπάθεια του βιβλίου. Δηλαδή, το βιβλίο μπορεί να εδώ σε διάφορα σημεία να εγείρει κάποιες συστάσεις εδώ και εκεί, αλλά στην ουσία έχει ένα σημαίνει σε πόλη, που λένε αγροϊκά, δηλαδή δίνει ένα μήνυμα το οποίο βασίζεται σε μια εμπειρική παρουσίαση, που έχει σε ευρωπαϊκά σχήματα, ότι η δυναμική παρουσία του κράτους είναι αναγκαία για την τεχνολογική και επιχειρηματική ανάπτυξη και μάλιστα ξεκινώντας από τη μέκα της ελεύθερης αγοράς, δηλαδή της ΗΠΑ. Και βεβαίως στο βιβλίο έχει και άλλα παραδείγματα από τη Γερμανία, έχει ενδιαφέρον να αναφερθώ ειδικά για το θέμα της Γερμανίας, τη Δανία και άλλες χώρες που το κράτος βέβαια παίζει πιο ισχυρό ρόλο, όπως η Βραζιλία ή η Κίνα, που έχει ένα ιδιόμορφο κρατικό καπιταλισμό. Η βαθύτερη όμως αιτία, κατά τη γνώμη μου, είναι το μεγάλο έλλειμμα της δημόσιας συζήτησης, αλλά και των ασκούμενων και προτινόμενων πολιτικών. Λέω το προτινόμενο, διότι σε όλο το φάσμα της πολιτικής στην Ελλάδα και είναι χαρακτηριστικό ότι στις τελευταίες εκλογές το μόνο θέμα που δεν συζητήθηκε είναι το πώς θα υπάρξει μια αναπτυξιακή πολιτική η οποία θα προσπαθήσει να αναμορφώσει το ελληνικό παραγωγικό και επιχειρηματικό σύστημα και να προσαρμόσει τη χώρα στις απαιτήσεις του νέου διεθνούς του εργασίας. Η μόνη πρόταση που υπάρχει είναι για τις μειώσεις του κόστους μοναδίου κόστους εργασίας, που είναι και αυτή που με πολλές έχει ενσωματωθεί και στην συμφωνία της Ευρώπης της Ελλάδος με την Ευρώπη και τους άλλους λεγόμενους θεσμούς. Όχι λεγόμενους, είναι θεσμοί, όπως επικράτησε και άλλους να λέγεται έτσι. Και νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ βασικό. Σε ένα παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον, η θέση μας στο διεθνή καταμερισμό εργασίας, εκτός από τη μακροοικονομική σταθερότητα που είναι αναγκαία για να υπάρχει μια ισορροπία, θα κρυφτεί σε μεγάλο βαθμό και από την παραγωγική ικανότητα της χώρας. Και εδώ είναι που έχουμε ένα πραγματικά μεγάλο έλλειμμα. Και στον λόγο, δηλαδή στη δημόσια συζήτηση, 7 χρόνια κρίσης, το θέμα δεν έχει αναλυθεί. Απλώς παρεπτόντως λέει ότι θέλουμε ανάπτυξη, το οποίο λόγω θέλουμε ανάπτυξη, πάντως δεν εννοούμε αυτό που εννοεί το βιβλίο και που και εγώ υποστηρίζω και άλλοι στο τραπέζι που υποστηρίζουμε, που είναι η δημιουργία δυναμικών ικανοτήτων του συστήματος και η διασύνδεση των τομέων της έρευνας, της τεχνολογίας, της καινοτομίας και της επιχειρηματικότητας που βασίζεται σε αυτά, για να μπορέσει να αναδειχθεί προς παραγωγικότερη κατεύθυνση και να πετύχει αυτό που λέμε διαθροτική ανταγωνιστικότητα, που δεν είναι μόνο το κόστος εργασίας. Το κόστος εργασίας είναι ένας συντελεστής, ο οποίος κλάδος παίζει μεγάλο ρόλο, σε άλλους κλάδους οδηγεί, δεν μπορεί να οδηγήσει σε αυτού του τύπου την ανταγωνιστικότητα. Άρα έχουμε να προβληματιστούμε σε κάτι που στην πραγματικότητα είναι και το βαθύτερο πρόβλημα της ελληνικής οικονομίας. Γίνονται πολλές εύκολες κρίσεις για το παρελθόν, όλα είναι λάθος. Αν τις πάρουμε στα σοβαρά, είμαστε ένα έθνος που πήγαμε στη ζωή μας λάθος για 200 χρόνια και κυρίως τα τελευταία 40 χρόνια, και βέβαια από μια πλευρά ήταν και η καλύτερη μας παρουσία στην Ευρώπη και στο διεθνή ανταγωνισμό. Όμως και στις καλές μας εποχές είχαμε ένα βασικό πρόβλημα. Η οικονομική μεγέθυνση είχαμε, η οικονομία της γνώσης δεν είχαμε. Και αυτό σήμερα, χωρίς την οικονομία της γνώσης, πρέπει αυτό συνεπάγεται, το να σταθεί κανείς στο διεθνή καταμερισμό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το δεύτερο είναι τι κάνουμε στη διάρκεια της κρίσης. Στη διάρκεια της κρίσης, σε αυτή την κατεύθυνση δεν κάναμε πολλά πράγματα, ίσως και σε άλλες δυνάμεις θα το κάνουμε
μακάρι, αλλά σε αυτή σχεδόν ελάχιστα. Πώς θα βγούμε από την κρίση είναι αυτό που είπα, το πρόβλημα της διαφορετικής ανταγωνιστικότητας, που σημαίνει και η κινητοποίηση δυνάμεων σε μια κατεύθυνση ανάλογη με αυτή που κανείς μπορεί να διαβάσει πίσω από τα παραδείγματα και τις αντιλήψεις που προσφέρει το βιβλίο. Τώρα, το βιβλίο, όπως είπα, για να μιλήσω λίγα λόγια για το βιβλίο που είναι και ο πρώτος ομιλητής και ήμουν και ο επιμελητής της έκδοσης, πραγματικά έχει μια εντυπωσιακή διαδρομή, παρά το ότι είναι ένα πολύ εικονοκλαστικό πόλημα, με την έννοια ότι πάει τότε σε πολλά πράγματα, άλλοτε με πιο επιτυχημένα, άλλοτε λιγότερα επιτυχημένα, αλλά πάει κόντρα σε πράγματα τα οποία συμβαίνουν στην πράξη, αλλά στη ρητορική που υπάρχει σήμερα στην οικονομική ανάλυση, στην αναπτυξιακή ανάλυση, πολλά από αυτά κρύβονται. Δηλαδή, ο ρόλος του κράτους συνήθως θεωρείται ότι είναι απλώς να εκδιορθώσει κάποιες ατέλειες αγοράς ή να διευκολύνει, να προβλέπει, να κάνει στο πίσω μέρος του, στο πίσω κάτω του κινήτου. Ενώ βλέπουμε στις χώρες αυτές που μνημόνευσα και πριν, ότι είναι πολύ πιο δυναμικός και θα εξηγηθώ αμέσως μετά. Να ολοκληρώσουμε αυτή την υποδοχή του βιβλίου. Αυτό το βιβλίο κυκλοφόρησε σε 7 χώρες, σε 5 γλώσσες. Κυκλοφόρησε στην Βρετανία, στην Αμερική, στη Γερμανία, στην Ιταλία, στη Βραζιλία και στην Ισπανία. Δεν υπήρξε μέσο είτε τα πολύ κλασικά όπως είναι η Financial Times, η New York Times, ο Economist, δηλαδή και έντυπα τα οποία έχουν μια πιο συντηρητική, θα έλεγα, από προσέγγιση σε αυτά τα ζητήματα, αλλά και άλλα όπως το Wired, παραδείγματος χάρη, για όσους ασχολούνται με την πληροφορική, το ξέρουν, ή άλλες εφημερίδες, η La Repubblica, η País κλπ. Αλλά και το Forbes, το CNN, το BBC, το Bloomberg, είναι εντυπωσιακό για ένα τέτοιο βιβλίο που μάλιστα έχει θέση στο βιβλίο. Παίρνει θέση, δεν είναι ουδέτερο, και είναι ενδιαφέρον. Έχουν αυτή περίπου 60-70 βιβλιοθηκές, έχουν παρουσιαστεί σε διεθνή, έχει παρουσιαστεί στην Αμερικανική Γερουσία, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στη συζήτηση που γινόταν για τη μακροχρόνια, το τονίζω αυτό, ανεξαρτήτως κοινωνίας που υπάρχει μακροχρόνια στρατηγική για την έρευνα, τεχνολογία και καινοτομία, όπου εκλήθηκε η Ματσουκάτου να παρουσιάσει τις απόψεις, στα διάφορα TED, στο Άπρα, σε διάφορους συνδεσμούς που αναφέρει στην Αμερική που ασχολούνται με τη στήριξη της έρευνας και της καινοτομίας, όπως είναι για την ενέργεια κλπ. Και σε πάρα πολλά βέβαια άλλα ακαδημαϊκά και επιστημονικά συνέδρια και στο χώρο αναφέρει στο γενικό αφιέρωμα για την επιχειρηματικότητα και ήταν μία από τους βασικούς που γράψαν εκεί πέρα. Άρα το βιβλίο, εν πάση περιπτώσει, δείχνει μια μεγάλη, δηλαδή οι διαμορφωτές κοινής νόμης και ο επιστημονικός κόσμος, ανεξαρτήτως προσέγγισης, θεωρούν ότι κάτι έχει να πει το βιβλίο. Το διατύπωσε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο ο κορυφαίος οικονομικός αναλυτής του Financial Times, ο Μάρτιν Γουλφ, ο οποίος χαρακτήρισε το βιβλίο, νομίζω πολύ εύστοχα, το βιβλίο είναι λαμπρό και σημειώνει, αν και υποστηρίζει μια αμφιλεγόμενη θέση για το θέμα του λαού του κράτους, είναι βασικά ορθό, καθώς αναδεικνύει το ρόλο μιας πολυδυσφημισμένης μηχανής καινοτομίας, που είναι το Αμερικανικό Ομοσπονδιακό κράτος. Το πολυδυσφημισμένο πάει στο ρόλο του κράτους. Η κλασική φιλελεύθερη άποψη λέει ότι το κράτος πρέπει να μείνει λίγο πιο πίσω και απλώς να διευκολύνει. Άντε να χρηματοδοτήσει και τη βασική έρευνα και μέχρι εκεί. Ενώ η άποψη που τη θεμελιώνει σε παραδείγματα της Ματσουκάτου είναι ότι το κράτος επενδύει σε όλη την κλίμακα της καινοτομίας, σε όλη την αλυσίδα παραγωγής της καινοτομίας και ότι οι καινοτόμοι επιχειρηματίες που βέβαια είναι στην Αμερική είναι ιδιαίτερα παρόντες και μπορούν να κινηθούν και λόγω της κλίμακας της αγοράς που έχουν, αλλά και λόγω της νοοτροπίας που υπάρχει και το πώς αντιμετωπίζει η κοινωνία το θέμα της παραγωγικότητας, όπως λέει, σερφάρουν πάνω σε ορισμένες βασικές τεχνολογικές εξελίξεις, οι οποίες κατά κανόνα έχουν σε μεγάλο βαθμό υποστηριχθεί από τους 17 που έχει αναφέρει αυτή οι αυτόνομους κρατικούς οργανισμούς του Αμερικανικού Ομοσπονδιακού κράτους που στηρίζουν από την άμυνα, την ενέργεια, μέχρι την υγεία και το περιβάλλον και μια σειρά τέτοιους θεσμούς. Και αναλύει πολλές φορές πόσο σημαντική είναι η οργάνωση αυτών των θεσμών. Όταν και εγώ είναι ένα από τα θέματα που είπε πριν και ο Αριστοτέλης για το θέμα, όταν ακούμε κράτους που ονομαζόμαστε, μιλάμε για τελείως άλλο χαρακτήρα κράτους, όπου οι τόποι πηγαίνουν εκεί και δουλεύουν και μάλιστα με μορφές που είναι πολύ προσυδειάζει σε μια καινοτόμη επιχείρηση της τεχνολογίας. Και ο Μάρτιν Γουλφ λέει ότι η αποτυχία, αν αναγνωριστεί ότι είναι αποτυχία να αναγνωριστεί ο ρόλος του κράτους, δηλαδή αν αποτύχει να αναγνωριστεί ο ρόλος του κράτους, τότε μπορεί να γίνει μεγαλύτερη απειλή για την άποψη της ευημερίας. Και όπως είπα, έχει μεγάλη σημασία το ποιος το λέει. Που είναι θεωρείται ίσως ο κυριότερος οικονομικός αναλυτής, αλλά με μια συγκεκριμένη τοποθέτηση και αυτός. Το βιβλίο είναι καινοτόμο και ως προς το περιεχόμενο του, αυτά που είπαμε πριν,
ως προς την προσέγγιση του, προσπαθεί να αποδείξει στην πράξη πέρα από τα θεωρητικά σχήματα, κάτι που συνήθως σήμερα το κυρίαρχο οικονομικό ρεύμα συνήθως έχει μια θεωρία και προσπαθεί να την επαληθεύσει, να την διαψεύσει. Αυτή προσπαθεί να δει κατά του προς τα πάνω τι γίνεται και βεβαίως τη μορφή που περισσότερο δεν έχει την εικόνα ενός κλασικού ακαδημαϊκού άρθρου που έχει γράψει αρκετά ίδια, αλλά κυρίως είναι περισσότερο, όπως λέει, μοιάζει με ένα μαχητικό πιλάδι του 19ου αιώνα της Φαβιανής Fabian Society και άλλων πάνω σε αυτό το θέμα. Ενδιαφέρον είναι και αυτό το οποίο λέει για τα ορισμένα άλλα παραδείγματα και εδώ, αλλά και στο βιβλίο, αλλά και σε διάφορες παρουσιάσεις του βιβλίου που έκανε. Το πιο κλασικό είναι αυτό που λέει για τη Γερμανία. Συνήθως υπάρχει η άποψη και είναι σωστή ότι στη δεκαετία του 10 η Γερμανία, υπό τον καγκελάριο του Σρέντερ και τον Φίσερ, που ήταν υπουργός εξωτερικών, δηλαδή τη Συμμαχία Σοσιαλδημοκρατών Πρασίνων, προχώρησε σε πάρα πολλές μεταρρυθμίσεις και στο σύστημα εργασίας, αλλά και στο ασφαλιστικό σύστημα κλπ. Στο οποίο η Γερμανία μπόρεσε να αντιμετωπίσει πολλές πλευρές της κρίσης. Η Μαζουκάτο λέει υπενθυμίζει όμως ότι υπάρχει μια άλλη πλευρά της Γερμανίας, πολύ σημαντική για αυτό που συμβαίνει στη Γερμανία, το οποίο δεν αναφέρεται. Που είναι η από τον 19ο αιώνα και που συνεχίζεται σήμερα με μεγάλη επιτυχία διασύνδεση των πανεπιστημίων και ιδίως των πολυτεχνείων με την βιομηχανία, με τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και η σημασία που δίνουν σε αυτούς. Τα 80 δις που δίνει κάθε χρόνο η γερμανικό κράτος για την έρευνα, τα οποία είναι, αν σκεφτούμε στην Ελλάδα, μία τα τελευταία στοιχεία που έχει δώσει το κέντρο, είναι καλά. Συνολικά, είναι ένα συνολικά όλοι μαζί και Ευρώπη και κράτος και οτιδήποτε, 80 είναι το κράτος, το βασικό είναι. Συν η ιστορία του εκπαιδευτικού συστήματος, το σύστημα που έχει ισχυρή βάση και η τεχνικο-επαγγελματική εκπαίδευση κλπ. Δηλαδή, υπάρχουν μια σειρά άλλες πολιτικές, οι οποίες στην Ελλάδα σίγουρα δεν τις ακούμε, στην Ευρώπη όσοι ξέρουν, τις ξέρουν. Άρα, κοντά στην προσπάθεια για ψυχολογικό κτλ., υπάρχει και μια ολόκληρη αναπτυξιακή πολιτική που έχει αυτή τη μορφή που είπαμε. Το δεύτερο είναι η ιστορία του νότου της Ευρώπης. Αν δούμε ακόμα και χώρες όπως η Ιταλία, συγκριτικά τα λεφτά που δίνουν για την έρευνα και για όλες αυτές τις ενέργειες είναι πολύ λιγότερα. Γιατί η Ιταλία είναι μια από τις μεγάλες χώρες της Ευρώπης, αλλά όχι μόνο λεφτά για την έρευνα, γιατί αυτό είναι και ένα συντελεστή τη ζωή. Είναι και τι βγαίνει από αυτά τα πράγματα. Αν πάμε σε εμάς και μα συγκρίνουμε με την Πορτογαλία, πραγματικά είναι ένα δράμα, διότι εμείς είμαστε πολύ πιο μπροστά από την Πορτογαλία διαχρονικά και στην παρουσία μας στα ανταγωνιστικά ευρωπαϊκά ερευνητικά προγράμματα και στις δημοσίευσεις και σε μια σειρά άλλα πράγματα. Τα τελευταία 10 χρόνια και μέσα η κρίση, η Πορτογαλία μπόρεσε και μεταρρύθμισε πολύ καλύτερα το πανεπιστημιακό της σύστημα. Το συνέδεσε αρκετά περισσότερο με τις επιχειρήσεις, και αυτό είναι ένα παραδείγμα που θέμα κλειδί στην Ελλάδα. Και τρίτον, αύξησε την δαπάνη για την έρευνα χωρίς να τη μειώσει, διπλασιάζοντας σε σχέση με εμάς, χωρίς να τη μειώσει στην περίοδο της κρίσης. Ενώ εμείς ξέρουμε ότι σε ένα μικρότερο ΑΕΠ πληρώνουμε περίπου τα ίδια, είτε ίσως και λιγότερα ή λίγο περισσότερο, πάντως συγκλίνει σε ένα μικρότερο όμως ΑΕΠ ως ποσοστό του ΑΕΠ. Άρα βλέπουμε ότι μια πολύ σημαντική διαφορά ακόμα και στην Πορτογαλία, με την οποία εμείς έχουμε πολύ καλύτερο δυναμικό και πολύ καλύτερη παρουσία ερευνητικών ομάδων, να μην μετρήσω και τη διασπορά, που είναι ένα άλλο κρυμμένο χαρτί, το οποίο δεν το έχουμε αφήσει στα θέματα αυτά. Και άρα το πρόβλημα σε εμάς γίνεται ακόμα περισσότερο. Για να ολοκληρώσω, για να μπορέσουν να μιλήσουν προφανώς οι υπόλοιποι, έτσι το πράγμα και αυτό που εξηγεί πολλές φορές η Μαζουκάτο είναι ότι δεν θέλει να τη δημιουργηθεί εντύπωση ότι είναι υπέρ μιας αύξησης του δαπανών του κράτους για να μεγαλώσει το κράτος κτλ. Γι' αυτό λέει ότι η έμφαση της είναι στην οργάνωση και στη σύνθεση αυτών των δαπανών. Και άρα οι δαπάνες που πάνε για τα θέματα αυτά και επίσης για την προώθηση γενικότερα της επιχειρηματικότητας φτάσει εντάσεις γνώσης. Γιατί εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Ότι η επιχειρηματικότητα είναι διαφόρων ειδών, είναι ένα πολύ ετερογενές φαινόμενο. Υπάρχει κάποιος που κάνει μια επιχείρηση και ο λόγος που δεν έχει τίποτα να κάνει. Και στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια έχουμε πολλές τέτοια φαινόμενα. Υπάρχει όμως και αυτή που λέει η καινοτόμως επιχειρηματικότητα είναι εντάσσεως γνώσης, που αξιοποιεί γνώση είτε προέρχεται από την έρευνα, είτε προέρχεται από την επαγγελματική πρακτική και την πείρα των τεχνικών και των άλλων που δουλεύουν στην βιομηχανία και γενικότερα στην παραγωγή, η οποία είναι αυτή που θα δίνει δυναμική στο σύστημα και η οποία αυτή πρέπει να προωθηθεί. Και εκεί έχουμε ένα στοιχείο που μπορεί να μας βοηθήσει, που είναι ένα πουλ από πολύ καλά ανθρώπους που έχουν τελειώσει την ανώτατη εκπαίδευση στα πολυτεχνία, τα πανεπιστήμια, τα ΔΕΗ κτλ. Πολλοί από τους οποίους έχουν πολύ καλή τεχνική
είναι χαρακτηριστικό στην αξιολόγηση του Πολυτεχνείου, τουλάχιστον σε κάποιες από τις σχολές, δεν ξέρω τι έγινε σε εσάς. Ένας πολύ σημαντικός καθηγητής στην Αμερική που είπε: έχετε καλή έρευνα, στέκει η έρευνά σας, έχετε λίγη καινοτομία και μηδέν επιχειρηματικότητα. Και αυτό είναι ένα τεράστιο μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή ότι ό,τι γνώση παράγεται συνήθως πηγαίνει είτε προς τα έξω, είτε μένει στην κοιλάδα του θανάτου, δηλαδή δεν αξιοποιείται. Εδώ λοιπόν είναι ένα τεράστιο θέμα πολιτικής, το πώς πρώτον αυτά τα πράγματα θα εξηγούν, πώς θα αλλάξει η νοοτροπία αλλά και οι ενέργειες και τη συνεννόηση των πανεπιστημίων με την επιχειρηματική κοινότητα και πώς από τις νέες επιχειρήσεις, τα περίπτωση startups, είναι και η μεταφορά τεχνολογίας στις υφιστάμενες επιχειρήσεις, η οποία από τις έρευνες που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια, στις οποίες συμμετείχε και το Πολυτεχνείο συνεργασία με το ΙΟΒΕ, είδαμε ότι ένα πολύ μικρό ποσοστό από τις μεγαλύτερες ελληνικές επιχειρήσεις, που να λέμε μεγαλύτερες χώρες, αυτές είναι και μικρομεσαίες και μικρομικρές, και άλλες ζουν σε όλη την περιφέρεια της χώρας, ένα μέρος από αυτές μόνο έχει κάνει κάποια προσπάθεια, έχει κάποια καινοτομία, έχει ένα ανθρώπινο δυναμικό το οποίο τα εκπαιδεύει. Είναι όμως αυτές που άρχισαν περισσότερο στην κρίση. Γιατί η έρευνα αυτή έγινε 2 φορές το 2011 και το 2012. Η καινοτομία είναι και πολλές υγείας. Να δώσουμε λοιπόν τον λόγο στον καθηγητή, τον κύριο Χρήστο Δερβένη. Ευχαριστώ. Η αλήθεια είναι ότι όταν ο Γιάννης Καρολίδου πρότεινε να συμμετέχω σε αυτές τις συζητήσεις, σκέφτηκα εκείνο το στίχο του Κονόμου που λέει: «Η έρευνα στα αρχαία μου στην Άρισια σε ένα συντρέχος». Δέχτηκα για 3 λόγους. Πρώτον, γιατί δεν είμαι αριστερός σωματοβόρος, είναι συμφέρον. Το δεύτερο είναι, γιατί όπως είπε και ο Άρης στην εισήγηση του, εδώ και πάρα πολλά χρόνια έγινα και γίναμε μια ομάδα ανθρώπων άλλους φορές εδώ, αντικείμενο φλεγμασμού και επίθεσης όταν είπαμε ότι το νοσοκομείο είναι μια επιχείρηση. Όταν το είπαμε αυτό κανένα, αρκετά χρόνια πίσω, κοντέψαν να μας δίνουν αυτή η επιχείρηση του νοσοκομείου. Το τρίτο είναι ότι ως άνθρωπος που συμμετέχει στην ελληνική διαδικασία στον χώρο της υγείας, στον χώρο της ιατρικής μάλλον, έχω νιώσει το πετσί μου όλο το ακριβώς αντίθετο από αυτό που υποστηρίζει το κράτος στο Υπουργείο. Επιτρέψτε μου λοιπόν μέσα στα επόμενα όχι πάρα πολλά λεπτά να προσεγγίσω το θέμα από την πλευρά της υγείας και της ιατρικής, ένα κομμάτι που χρησιμοποιεί η Μητσοκάτω ως παράδειγμα στο βιβλίο της. Είναι γνωστό ότι οι πηγές χρηματοδότησης της έρευνας είναι ένα θέμα που απασχολεί διαχρονικά τις κοινωνίες και τα κράτη. Και είναι επίσης φανερό ότι η σύνθεση των πηγών αυτών έχει αλλάξει διαμέσου της ιστορίας. Ιστορικά η επιστήμη και η έρευνα, τον τρόπο που γίνεται κάθε φορά, στο σύνολό της έχει υποστηριχθεί από την ιδιωτική χρηματοδότηση, από την εκκλησία, από το κράτος, ακόμα και με την αυτοχρηματοδότηση των ίδιων των regional. Θα θυμίσω, και εγώ τώρα το είδα ψάχνοντας διάφορα πράγματα, ότι η χρηματοδότηση, για παράδειγμα, των εργασιών του Γαλιλαίου στο 16ο και 17ο αιώνα, υποστηρίχθηκε από πλούσιους ιδιώτες συμπεριλαμβανομένου και του Πάπα. Αυτό δεν το ξέρουμε. Επίσης, ότι το περίφημο ταξίδι του Δαρβίνου με το οποίο πήγε η Βασιλιά της Αγγλίας προς την Νότια Αμερική και στα νησιά Γκαλάπαγκος, χρηματοδοτήθηκε από την οικονομική του περιουσία και την πολιτική κυβέρνηση, η οποία δοκίμαζε βέβαια ρολόγια με τον καιρό και πέρασε χάρτες για τις ανάγκες του πληθυσμού. Στις μέρες μας, η έρευνα είναι η χρηματοδότηση έρευνας είναι σύνθετη, χρηματοδοτείται από πολλές πηγές. Και για να μιλήσουμε και να αρχίσουμε να συζητάμε για το κομμάτι που εγώ θα ασχοληθώ, ας πούμε, στην υγεία, η φαρμακοβιομηχανία, που χρηματοδοτεί περίπου το 75% των κλινικών εργασιών που γίνονται σήμερα. Το βιβλίο του Μητσοκάτω, το οποίο αποτελεί την αφορμή της απόψινής συζήτησης, με εύστοχο και διεισδυτικό τρόπο, προσπαθεί να δει το ρόλο των διαφόρων φορέων της χρηματοδότησης της έρευνας, της καινοτομίας και της επιχειρηματικότητας με διπλό στόχο, κατά την άποψή μου. Μάλλον όχι κατά την άποψή μου, αλλά με δήλωση της ίδιας συγγραφέως στον υπότιτλο καταρχάς, που ανατρέπονται στους μύθους στην ελληνική μετάφραση και στον κυρίως τίτλο που είναι το επιχειρηματικό κράτος. Και τα δύο αυτά επιγράμματα αναδεικνύουν τις δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Είναι μύθος ότι η έρευνα και η καινοτομία είναι η υπόθεση του ιδιωτικού κεφαλαίου αποκλειστικά,
αφού το κράτος είναι πολλαπλώς παρόν στην ειρηνική διαδικασία, όχι μόνο στην ανάληψη κινδύνων, επιχειρηματικών κινδύνων ή στη λεγόμενη απομείωση των κινδύνων, αυτό που δεν της αρέσει, το de-risking που δεν αρέσει και στην κάτω που το λένε για το κράτος, διότι δεν είναι μόνο ο ρόλος του. Και ταυτόχρονα αποτελεί σε πολλές χώρες, αν έχουμε δουλειές των βιομηχανικές, αποτελεί ταυτόχρονα τον κύριο επενδυτικό πυλώνα που μπορεί να προκαλέσει μέσω καθαρά επιχειρηματικών εμπλοκών στην οικονομική μεγέθυνση. Όπως είπα και στην αρχή, ο δικός μου ρόλος σήμερα δεν είναι να μιλήσω γενικά για το ρόλο της έρευνας, της καινοτομίας και της επιχειρηματικότητας, μπροστά μάλιστα σε ειδικούς επιστήμονες ερευνητές που έχουν αφιερώσει την καριέρα τους στην επιχειρηματικότητα. Θα προσπαθήσω σύντομα να παρουσιάσω πώς αυτές οι έννοιες, αυτές οι τρεις έννοιες, υλοποιούνται στον χώρο της βιοτεχνολογίας, δηλαδή της ιατρικής τεχνολογίας και των φαρμάκων, αλλά και των ίδιων των υπηρεσιών, όπου οι κοινωνικές παρεμβάσεις λόγω χάρη στον τομέα της οικονομίας, της οργάνωσης δηλαδή των παραγωγικών συνεταιριστών, τόσο στο επίπεδο των στρατηγικών αλλαγών, αλλά και στο επίπεδο της καθημερινότητας, μπορεί να μεταβάλει το τοπίο και να δημιουργήσει συνθήκες αποτελεσματικότερης διαχείρισης και αύξησης των κοινωνικών επιστροφών. Ιδιαίτερα στη χώρα μας, όπου η έννοια της επιχειρηματικότητας είναι απαγορευμένη και γενικώς και ειδικώς, όταν αναφερόμαστε δηλαδή σε μονάδες που ανήκουν στη σφαίρα του κοινωνικού κράτους, όπως στον χώρο του δικό μας εμπαρουσιαστικό. Εάν αναρωτηθεί κανείς γιατί η συγγραφέας επιλέγει τον χώρο της ιατρικής τεχνολογίας και των φαρμάκων σε ένα από τα παραδείγματα εργασίας από όπου αντίθετα επιχειρήματα, θα προσπαθήσω να σας παρουσιάσω κατά τη γνώμη μου οι 4 λόγοι που επιτρέπουν εντός εισαγωγικών μια συγγραφέα οικονομολόγο να χρησιμοποιήσει τον χώρο της υγείας ως παράδειγμα. Πρώτον, γιατί ο χώρος της βιοτεχνολογίας και γενικότερα ο χώρος της υγείας αποτελεί ένα από τους ταχύτερα αναπτυσσόμενους κλάδους της υγείας παγκόσμια. Δεύτερο, γιατί στον χώρο αυτό έχουν δημιουργηθεί πολλοί από τους μύθους που είχε προσπαθεί να αντρέψει σχετικά με τον ρόλο του ιδιωτικού και του δημόσιου χώρου. Ποιος είναι ο ρόλος κάθε φορά στην χρηματοδότηση της στη βιοτεχνολογία. Τρίτον, γιατί ο χώρος αυτός μπορεί με εμφανή σχετικά τρόπο να χρησιμοποιηθεί για να μελετηθεί η επιχειρηματική αβεβαιότητα, ο επιχειρηματικός κίνδυνος, όπως επίσης όλες οι και υποτικές απομείωσεις κινδύνου. Αν και η ίδια χαρακτηρίζει την έννοια της απομείωσης κινδύνου, με δικά της λόγια, ένα πολύ μίζερο τρόπο περιγραφής μιας παρέμβασης του κράτους, η ίδια στη συνέχεια αναφέρει ότι η παρέμβαση του κράτους έχει να κάνει περισσότερο με την ανάληψη κινδύνου με τόλμη και όραμα και όχι απλώς με την απομάκρυνσή του, ο οποίος στη συνέχεια θα αποκομίσει ωφέλη του βιομηχανικού τομέα. Ένας τέταρτος λόγος είναι ο επί της ουσίας επιχειρηματικός ρόλος του κράτους μπορεί εύκολα να αναδειχθεί παρακολουθώντας τα οικονομικά μεγέθη των δημοσίων επενδύσεων στην έρευνα στον χώρο της υγείας, αλλά και στο ρόλο του στη δημιουργία του κατάλληλου επιχειρηματικού περιβάλλοντος, των επιχειρηματικών δομών, που στα αγγλικά είναι structure, και κάτι δηλαδή παρόμοιο με τη σημασία των δρόμων και των λιμανιών στη βιομηχανία. Πρέπει όμως εδώ να σημειώσουμε μερικά χαρακτηριστικά της λειτουργίας της αγοράς στον χώρο της υγείας, τα οποία επιβάλλουν ένα επιπρόσθετο ρόλο του κράτους, υπό την έννοια της προστασίας των συνεπιλώσεων και των παρεμβολιών που ήδη η αγορά δημιουργεί. Τα χαρακτηριστικά αυτά είναι πολύ πιο έντονα παρόντα σε σχέση με τις άλλες αγορές. Τα πιο σημαντικά από αυτά είναι ότι υπάρχει μεγάλη ασυμμετρία πληροφόρηση μεταξύ του παραγωγού και του χρήστη. Παράδειγμα, ο καταναλωτής της ιατρικής τεχνολογίας και των φαρμάκων, και το αντιλαμβανόμαστε όλοι, δεν μπορεί να αποφασίσει αν αυτό είναι προς το συμφέρον του ή όχι, ώστε να δημιουργήσει την αντίστοιχη ζήτηση. Δεύτερο, η καινοτόμως παραγωγή και χρήση της ιατρικής τεχνολογίας, και αυτό θέλω να το κρατήσουμε, αυξάνει το κόστος αναμονάδη υπηρεσίας, αντίθετα από ό,τι συμβαίνει στην βιομηχανία. Δηλαδή, κάθε καινούργια παρέμβαση ή εφαρμογή της καινοτομίας στον χώρο της βιομηχανικής τεχνολογίας δεν μειώνει το κόστος, όμως αυξάνει το όφελος για την κοινωνία. Δηλαδή, βελτιώνει την ποιότητα ζωής των ανθρώπων. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο πρέπει να το κρατήσουμε. Το τρίτο στοιχείο το οποίο διαφέρει η αγορά της υγείας είναι ότι δημιουργεί δυσανάλογη πίεση στον χώρο της βιοτεχνολογίας,
δημιουργείται μια δυσανάλογη πίεση εφημερικά τη προσφορά. Και έχοντα μια ζήτηση που λειτουργεί, όπω είπα πριν, για του λόγου τη συμμετρία και του φορέα, με σχετική αδυναμία απόφαση. Δύσκολα ο καταναλωτή τη ιατρική τεχνολογία καθορίζει τι του συμβαίνει και το τι καταναλώνει. Τέταρτο, και το οποίο το αναφέρει και η Ματσουκάτο στο κείμενό τη, υπάρχει μια σημαντική αναφερόμενη σε μια περίφημη δημοσίευση στο New England Journal of Medicine κάποια χρόνια πριν από την έννοια του περιοδικού, όσο την ιατρική είναι το σημαντικότερο περιοδικό παγκόσμια, η έννοια είπε και υποστήριξε ότι υπάρχει σημαντική χειραγώγηση των αποτελεσμάτων τη κλινική έρευνα όταν αυτή χρηματοδοτείται από εταιρείες που έχουν τελικό όφελος από τα αποτελέσματα της έρευνας. Ένα πέμπτο στοιχείο το οποίο πρέπει να σημειώσουμε ότι δεν υπάρχει και κάποια ασφαλής μεθοδολογία υπολογισμού των κοινωνικών επιστροφών από τις επενδύσεις στην ιατρική έρευνα. Όπως για παράδειγμα αναφέρουν οι συγγραφείς ενός άρθρου σε ένα πολύ σημαντικό ιατρικό περιοδικό πριν ένα χρόνο περίπου, το οποίο έχει ένα τίτλο εκτιμώντας τις επιστροφές από την βιοιατρική έρευνα και την έρευνα της υγείας, γράφουν ότι είναι πολύ δύσκολο να περιγράψει κανείς συστηματικά τη φύση και την έκταση των επιστροφών συνολικά της ιατρικής έρευνας και τα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε για εκπλήσεις που διαθέτουμε αυτή τη στιγμή, τα επιστημονικά εργαλεία δεν είναι τόσο λίγα. Τούτων υποθέτων, αν θελήσουμε σύντομα για την οικονομία της συζήτησης να περιγράψουμε ποια είναι η πραγματικότητα στην ιατρική έρευνα, μπορούμε να πούμε κάτι που σε μερικούς είναι προφανές, άλλους όμως όχι, ότι η ιατρική έρευνα στο σύνολό της μπορεί να αποτελέσει παράγοντα ισχυρής αναπτυξιακής όθησης. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτό μπορεί να προκληθεί από δημόσιες επενδύσεις παρά τα λεγόμενα. Είναι χαρακτηριστικό ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο της εφημερίδας The Record που εκδίδει η πανεπιστημιακή κοινότητα του Columbia University της ΗΠΑ, το οποίο γράφει ότι φανταστείτε ένα οικονομικό ερέθισμα που μπορεί να δημιουργήσει θέσεις εργασίας, να βοηθήσει στην εσωτερική οικονομία και να ενδυναμώσει την παγκόσμια ανταγωνιστικότητά μας, της Αμερικής, ενώ ταυτόχρονα μπορεί να μειώσει την οσιότητα και να βελτιώσει την υγεία. Πριν πείτε ότι αυτό είναι πολύ καλό για να είναι αληθινό, γράφει τη συμφωνία, επαναλάβετε μετά από το περιοδικό σύστημα υγείας των ΗΠΑ, το περίφημο National Institute. Και συνεχίζει. Η βιοτεχνολογική έρευνα είναι μια σημαντική οικονομική κινητήρια δύναμη για την ανάπτυξη στην οικονομία του ΗΠΑ. Σύμφωνα με τους οικονομικούς μελετητές, το 2010 το Εθνικό Ινστιτούτο των ΗΠΑ χρηματοδότησε με $23 δισεκατομμύρια πανεπιστήμια και Ινστιτούτα για έρευνα. Αυτή η χρηματοδότηση δημιούργησε άμεσα περισσότερα από 50 δις σε νέες επενδύσεις, συμπεριλαμβανομένων $18 δισεκατομμύριων σε μισθούς, άρα καταλαβαίνουμε σε καινούργιες θέσεις εργασίας. Είναι ένας τρόπος να καταλάβει κανείς πόσο σημαντική είναι η κρατική χρηματοδότηση, η δημόσια χρηματοδότηση στην ιατρική έρευνα. Και καταλήγει το άρθρο αυτό στο οποίο αναφέρθηκα, ότι ο πρόεδρος Ομπάμα, ήταν η εποχή που ο Ομπάμα εισήγαγε το καινούριο σχέδιο για προτείνοντας και για την οικονομική ανάπτυξη. Γράφει ότι ο πρόεδρος Ομπάμα, προτείνοντας το δικό του πακέτο για την οικονομική ανάπτυξη, πρέπει να ενθαρρυνθεί να αυξήσει ακόμα περισσότερο τη χρηματοδότηση μέσω του Εθνικού Ιδρύματος Υγείας των ΗΠΑ, γιατί αυτό, όπως τα ελληνικά γράφει, makes good economic sense and even better policy sense. Δεν είναι όμως οι Ηνωμένες Πολιτείες που θεωρούν ότι η δημόσια χρηματοδότηση της έρευνας και της καινοτομίας προκαλεί πολλαπλά ωφέλη στην οικονομία και στην υγεία. Στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού, στο Ηνωμένο Βασίλειο, και ειδικότερα η Telegraph την περασμένη εβδομάδα, με τίτλο «Η επιστημονική έρευνα πρέπει, και ιδιαίτερα στον χώρο της μεθοδολογίας, πρέπει να δεχτεί περισσότερο δημόσιο χρηματοδότηση», γράφει η συνεργασία μεταξύ δημόσιου και ιδιωτικού τομέα έχει σαν αποτέλεσμα την αναδιάθεση των κινδύνων και αποτελεί και την κινητήρια δύναμη στην καινοτομία. Και αυτό με διάφορους τρόπους. Είτε με άμεση χρηματοδότηση τομέων όπου τα ιδιωτικά κεφάλαια αποφεύγουν να τοποθετηθούν λόγω υψηλού κινδύνου, αβέβαιου χαρακτήρα της διαδικασίας παραγωγής της καινοτομίας όπως είναι η φυσική έρευνα, είτε έμεσα βελτιώνοντας τις υποδομές
και δημιουργώντας επιστημονικά και γεωγραφικά κλάστερς και επενδύοντας σε κατοικίες, μέσα μεταφορά και άλλες ευκολίες για να κάνουν πιο ελκυστικά τους ερευνητές, να τα κάνουν πιο ελκυστικά στους ερευνητές και στους επενδυτές. Και ενώ αυτό προκαλεί και χαμόγελα, και για την μετανάστευση γενικώς είναι κόκκινο πανί για την Μεγάλη Βρετανία. Γενικώς, στο θέμα αυτό, το άρθρο γράφει ότι η κυβέρνηση του κ. Κάμερον προτείνει την απλοποίηση των διαδικασιών μετανάστευσης εξειδικευμένων επιστημόνων και αύξηση της κινητικότητας των ερευνητών, ιδιαίτερα στο επίπεδο του PhD. Συγκρίνεται αυτό με την παρουσία του ξένου ερευνητού στην Ελλάδα και θα καταλάβουμε το δεύτερο. Ένα άλλο σημείο που έχει ενδιαφέρον στην ανάλυση της Συνοσοκάτου για τον ρόλο του κράτους, εκεί που νομίζουμε ότι είναι στην ανάπτυξη και στην οικονομία, είναι. Ο Άχαρας πρόλησε σε μένα και 3-4 λεπτά να θέλω να πω ότι αναφερόμενοι οι Μασουκάτους στο βιβλίο για τη Silicon Valley, όπου αυτό θεωρήθηκε ότι είναι η αποθέωση της ιδιωτικής πρωτοβουλίας, θυμίζει ότι δεν θα υπήρχε αν δεν υπήρχαν οι ανάγκες του στρατού, το οποίο δημιούργησαν τις συνθήκες για να αναπτυχθεί. Περνώντας διάφορα πράγματα τα οποία σου δεν είναι τόσο σοβαρά, θέλω να πω το εξής. Ότι ένας άλλος τομέας που έχει υποτιμηθεί όταν συζητάμε την καινοτομία, και μάλιστα δεν απασχολεί τη συγκεκριμένη δοσμάσου κάτω, αλλά τελειώνοντας, ας πούμε, θα πει να πω δύο πράγματα από αυτό, είναι η έρευνα και εξ αυτής προκύπτουν καινοτομίες στην οργάνωση των παραγωγικών συντελεστών, όχι στην τεχνολογία. Δηλαδή, η έρευνα στην οργάνωση και η καινοτομία στην οργάνωση των υπηρεσιών. Η Μεγάλη Βρετανία, για παράδειγμα, ενώ είναι πρωτοπόρος στην πολυεθνική έρευνα, και όπως αναφέραμε τόσο το κράτος όσο οι επιχειρήσεις, όσο και η κοινωνία που λαμβάνει σημαντικές οικονομικές συνθήκες επιστολές, η οργάνωση του συστήματος των υπηρεσιών υγείας θεωρείται από πολλές μελετές ισοδίσκαπτη, γραφειοκρατική και βάζει σε κίνδυνο τις παρεχόμενες υπηρεσίες προς τις ασθενείς. Υπάρχει μια μελέτη πολύ ενδιαφέρουσα από το Κ. Σπάνης στη Μεγάλη Βρετανία, που είναι πρόσφατη, που αναφέρεται εκτενώς στις λειτουργίες του management του Εθνικού Συστήματος Υγείας της Αγγλίας και λέει ότι αν αυτό το πράγμα δεν διορθωθεί, το σύστημα θα καταρρεύσει. Αυτό σημαίνει δηλαδή ότι υπάρχει μεγάλο έδαφος για την ανάπτυξη καινοτομιών στον χώρο της οργάνωσης, που η έρευνα νομίζω ότι πρέπει να σταθεί σε αυτό το τομέα. Και η ιδέα της συνεχούς αναζήτησης της καινοτομίας της οργάνωσης παραγωγής δεν είναι βέβαια καινοτομία. Είναι η ιστορική φράση του αναμόρφωση την παραγωγική διαδικασία που έλεγε ότι μπορούν οι πελάτες να παραγγέλνουν όποιο το ίδιο θέλουν, σε όποιο χρόνο. Λοιπόν, έτσι αυτό λοιπόν ακριβώς έδειξε, μάλλον ήταν και η κινητήριος δύναμη στο να αναπτυχθεί η καινοτομία στην οργάνωση των υπηρεσιών. Τελειώνοντας, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί με μερικές σκέψεις πολύ σύντομα, δεν είναι ένα λεπτό. Ότι η Ελλάδα ζει εδώ και 6 χρόνια για να κάνουμε ένα projection στο τι συμβαίνει τώρα. Ζει εδώ και 6 χρόνια στον ασθενισμό της οικονομικής και κοινωνικής αποδιοργάνωσης. Έχει διαδηλωθεί από πολλές ώρες ότι ανακυκλώνουμε τα διέξοδα και θα ασχολούμαστε συνεχώς, αναγκαία βεβαίως, με τον έλεγχο της δημοσιονομικής εκτροπής και την διαχείριση των εξαρτήτων διαδηλωμένων δημόσιων φορέων. Όλα αυτά όμως είναι αριστικές προσπάθειες στον βαθμό που η ανάπτυξη στηριγμένη στην καινοτομία και την επιχειρηματικότητα δεν αποτελεί στην ουσία μέρος του σχεδιασμού των κυβερνήσεων από τον έλεγχο μετά το 2009. Αυτό βεβαίως αφορά και στην προηγούμενη κυβέρνηση, όχι μόνο σε αυτή, που ενώ διαχειρίστηκε αρκετά οικονομικά το δημοσιονομικό και το χρέος, δεν κατάφερε να δώσει την αναπτυξιακή όθηση που χρειάζεται η οικονομία. Ιδιαίτερα στην Ελλάδα, που ο ιδιωτικός τομέας είναι εξίσου αναποτελεσματικός και συντηρητικός. Το κράτος, ως δημόσιος επιχειρηματίας, μπορεί και πρέπει να αποτελέσει το κύριο μοχλό ανάπτυξης, όχι όπως το παρελθόν, αλλά με τον τρόπο που οι συγγραφές προτείνουν. Ιδιαίτερα στο πεδίο της βιοτεχνολογίας, η Ελλάδα μπορεί να παίξει αποφασιστικό ρόλο, γιατί διαθέτει σήμερα εστίες αριστείας στο ευρύτερο δημόσιο χώρο, πανεπιστημία, νοσοκομεία κλπ., που μπορούν να αποτελέσουν εστίες δημιουργίας της οικονομίας. Φανταστείτε να υπάρξει μια συνεργασία της διαθέτουσας καλές υποδομές ελληνικής φαρμακοβιομηχανίας, για παράδειγμα, με το κράτος και τα πανεπιστήμια. Αν όχι στη δημιουργία προτείνων φαρμάκων, που μπορεί να φαντάσει δύσκολο, τουλάχιστον στα ονομαζόμενα αντίγραφα ή αλλιώς λεγόμενα στα αγγλικά drugs, που είναι ελευθερές παραγωγές εξωτερικών. Επίσης, και τελειώνω,
Η δημιουργία κατάλληλου περιβάλλοντος για την κοινωνική έρευνα που θα δημιουργήσει αύξηση της απασχόλησης και αυξημένη γενικά η κοινωνική δραστηριότητα θα μπορούσε να είναι προτεραιότητα ενός επικοινωνικού κράτους. Δυστυχώς, αυτά απαιτούν και καινοτομία στη μεγάλη πολιτική, δηλαδή στα πολιτικά κόμματα της χώρας, όπως η Κυβέρνηση Καρολίνου, αλλά εκεί αρχίζει η δικιά μας λήψη που μπορεί να συζητήσει σε μεγάλη ευκαιρία. Ευχαριστώ πολύ. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι όταν κατηγορούν τα παιδιά να πάρει στο Υπουργείο του Γιάννου και είδα το διεύθυνση του στα του βιβλίου του Μασουκάρα, το βλέπω ότι η επιμέλεια και η λειτουργική πρόληψη για τον Γιάννη, το παίρνω τηλέφωνο, να τον συγχαρώ. Έχοντας διαβάσει το βιβλίο στα αγγλικά, πίστευα πράγματι ότι έπρεπε να γίνει αυτή η δουλειά στα αγγλικά για να μπορέσουν όλοι να έρθουν πιο κοντά, κάτι που είναι ανατρεπτικό. Θα σας πω γιατί είναι ανατρεπτικό. Σήμερα σε κάποιο κοινωνικό δίκτυο εμφάνισα την σημερινή εκδήλωση μαζί με κάποια σχόλια λοιπά. Και το πρώτο σχόλιο που εισέπεψα, και από συναδέλφου μάλιστα, ήταν ότι αυτό μας έλειπε τώρα, αν δεν είναι και άλλο επιχειρηματικό πράγμα, μόνο αυτό δεν μας έλειπε, σε όλα τα κράτη του χώρου, να αποκτήσουμε και κράτος επιχειρηματία. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι ο τίτλος κάπου ξεγελάει, κάπου παρασύρει, ενώ αυτό που θέλει να πει μας το το βιβλίο θα κρατήσει ανάποδο. Ότι μέχρι σήμερα κάτι δεν έχουμε κάνει καλά. Μέχρι σήμερα το κράτος το βλέπουμε με έναν ρόλο που δεν θα έπρεπε να παίξει. Και αυτό είναι τόσο προφανές η ερώτηση είναι γιατί συνεχίζουμε να το βλέπουμε έτσι. Και νομίζω ότι μας κάτω δίνει αρκετές απαντήσεις σε αυτό. Νομίζω ότι όλοι μας, όταν μιλάμε για το κράτος, πιστεύουμε ότι ο ρόλος του είναι αυτό που είπε ο Γιάννης Καροδίου και οι υπόλοιποι συνομιλητές μας, να κάνετε αυτό το κάπισμα της διαδρομής που λέει την οικονομία, να κάνετε να βοηθάει τις επιχειρήσεις, να διορθώνει τις αποτυχίες και να τις επιδοτεί. Και όπως αυτό είναι κρίσιμη λέξη, να τις επιδοτεί. Θα δημιουργεί ένα ασφαλές περιβάλλον, με πιθανά λιγότερους φόρους, λιγότερη γραφειοκρατία. Όλα αυτά που έχουμε ακούσει παραπολύ και που τα βλέπουμε και τελικά περισσότερο δεν δουλεύουν στην τάση. Διότι δεν φέρνουν αποτέλεσμα. Η Μασουκάτο μιλάει στο βιβλίο της για το ζωώδες ένστικτο των επενδυτών, οι οποίοι ξεπερνάνε, προσπερνούν τους λιγότερους φόρους και λιγότερη γραφειοκρατία. Και πάνε κάτι περισσότερο. Πάνε εκεί που υπάρχει η προοπτική μελλοντικής ανάπτυξης. Θα έβαζε στη συζήτηση ότι υπάρχουν και άλλες χώρες που έχουν κάνει τους οικονομικούς συνεργαστές και άλλες χώρες οι οποίες έχουν επιδότηση της παραγωγής. Όμως η καινοτομία και η ψηφιακή τεχνολογία δεν πάει απαραίτητα πλάι-πλάι. Αυτό που πάει πλάι-πλάι με την καινοτομία και την ψηφιακή τεχνολογία είναι το σταθερό περιβάλλον το οποίο είναι της ανάπτυξης. Δηλαδή η εξωτερική βάση της χώρας. Το ανθρώπινο κεφάλαιο, το ανθρώπινο δυναμικό. Ποια είναι η διασύνδεση της έρευνας, της επιχειρηματικότητας με την εκπαίδευση. Ποιο είναι το εξωτερικό σύστημα που μπορούμε να ξαναδεί και πάλι. Με αυτό λοιπόν εμφανίζει μια σειρά από μύθους για το κράτος, που είναι ενδιαφέροντα να αναφέρω δύο-τρεις και να τους συζητήσουμε. Το πρώτο πράγμα είναι ότι ακούμε κεφάλαια επιχειρηματικών συμμετοχών, δεν είναι στο κράτος. Και όταν ακούμε κεφάλαια επιχειρηματικών συμμετοχών, και στο μυαλό μας οι επιχειρηματίες είναι κάποιος ο οποίος ρισκάρει. Άρα θεωρώ ότι είναι υψηλού ρίσκου τα κεφάλαια. Και ψάχνουν να βρουν την πολύ φοβερή ιδέα η οποία θα κάνει τη μεγάλη αλλαγή. Νομίζω ότι αυτό έχει αποδειχθεί ότι τα κεφάλαια επιχειρηματικών συμμετοχών πηγαίνουν εκεί όπου υπάρχει λελογισμένο ρίσκο. Υπάρχει λέει το ρίσκο. Δηλαδή ψάχνουν να δουν πού υπάρχει ένα συμπέρασμα τεχνολογιών και πού αυτό το οποίο θα χρηματοδοτήσουμε έχει οριμάσει αρκετά, έχει ξεπεράσει τους κινδύνους και πιθανά να το αναφέρουμε στη συνέχεια το χιλιάδο θανάτου που είπε και είπαμε οι συνομιλητές. Και είναι όριμο να αποτελέσει προϊόν και ψάχνουν να βρουν το επιχειρηματικό μοντέλο διάθεσης του στη μεγάλη αγορά. Άρα λοιπόν τα venture capitals αυτή τη στιγμή λειτουργούν με υπολογισμένο ρίσκο και αυτό αυτά λειτουργούν με υπολογισμένο ρίσκο ποιο λειτουργεί με το υψηλό ρίσκο. Λειτουργεί αυτός ο οποίος έχει πολυτέλεια να χρηματοδοτήσει πράγματα τα οποία στο μέλλον θα χρειαστούν. Γιατί ο κύκλος ζωής τεχνολογιών είναι πολύ μεγαλύτερος από αυτό που περιμένουν τα κεφάλαια των χρηματικών συμμετοχών για να κερδοσκοπήσουν ή για να αυξήσουν τα πολλά πέτρα. Να πω το εξής. Όλοι ξέρουμε, για παράδειγμα, στην Τεχνική Επιστήμη, έχουμε ακούσει το λειτουργικό σύστημα Newton,
Netflix, ξέρετε την ιστορία ότι τα AT&T τα εργαστήρια το 1974 που ήταν μια εταιρεία, ξεκίνησαν και άρχισε μετά αυτό να προχωρεί, να διατηρείται ελεύθερα και να δημιουργεί τη σπορά για να θετούν και άλλες εταιρείες. Δεν ξέρουμε όμως ότι αυτό ξεκίνησε όλο 10 χρόνια πριν, το 1965, στο MIT από κάποιο έργο το οποίο χρηματοδότησε το Ομοσπονδιακό Κράτος των ΗΠΑ για να φτιάξει να κάνει ένα υψηλού ρίσκου έρευνα σε μια περιοχή στην οποία καμία εταιρεία, η IBM και άλλες εταιρείες, δεν ήταν να ξεκινήσει. Η δημοσιογράφη του οποίου μιλάει πάρα πολύ για την Apple και πώς η Apple συμπέριλε σε μια σειρά από τεχνολογίες που ήταν στη δεκαετία του 70 μέσα από αυτούς τους φορείς δημοσίου συμφέροντος, όπως λέω εγώ, μέσα από το Department of Defense, το Department of Energy, μέσα από φορείς συγγένους από την NASA, μέσα από εργαστήρια ομοσπονδιακά, τα οποία κάνανε βασική έρευνα, τα οποία πηγαίνανε και κάνανε υψηλού ρίσκου έρευνα σε περιοχές δύσκολες, σε περιοχές που έχουν σχέση με την ασφάλεια, σε περιοχές που έχουν σχέση με την κλιματική αλλαγή, με το διάστημα, με την υγεία, σε περιοχές που κανένας επιχειρηματίας δεν θα περίμενε να επενδύσει, αλλά οι επιχειρηματίες πήρανε την γνώση αυτή και την μεταφέρσαν σε καινοτομία. Και εδώ, αν θέλετε, είναι το πιο σημαντικό πράγμα, το οποίο οι Αμερικανοί το έχουν καταλάβει πάρα πολύ καλά. Το έχουν καταλάβει και για τους άσους οι Βρετανοί και το Ηνωμένο Βασίλειο και οι Αυστραλοί. Πώς κανείς τη γνώση που παράγεται μέσα από τα πανεπιστήμια μπορούμε να την μεταφέρουμε στην καινοτομία. Γιατί η καινοτομία έρχεται μέσα από την ιδιωτική επένδυση. Η γνώση είναι στα ερευνητικά κέντρα στα πανεπιστήμια και μεταφέρεται σε κάτι αυτό που μπορεί να αποτελέσει προϊόν μέσα από την ιδιωτική επένδυση. Θα έλεγα το εξής, ότι ας δώσω ένα παράδειγμα που δεν το έχετε δει στις μαθητά. Το είπα και το μεσημέρι, κύριε Τόριο, που συζητήσαμε. Να φύγουμε από την Αμερική, να πάμε σε μια άλλη χώρα, να πάμε στο Ηνωμένο Βασίλειο, το οποίο έχει τις ίδιες πληρωές όμως. Για να καταλάβετε τι σημαίνει φορείς δημοσίου συμφέροντος. Το 1980, το BBC, ο εθνικός φορέας εκδηλώνησης, ξεκίνησε μια προσπάθεια εκμόρφωσης σε όλα τα σχολεία της βάθμιας εκπαίδευσης στη Βρετανία για να περάσει η τεχνολογία των υπολογιστών και η εκπαίδευση στους υπολογιστές. Το 1980, 35 χρόνια πριν, το BBC ξεκινάει μια πολύ μεγάλη χρηματοδότηση για να βρει, προσέξτε, όχι να χρηματοδοτήσει οριζόντια όλες τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις όπως κάνουμε σήμερα, δηλαδή δίνουμε σε όλο το πολύ λεφτά. Να βρει ποιες ήταν οι ποιότητες των επιχειρήσεων που είχαν τεχνογνωσία, που είχαν ήδη αναπτύξει κάτι για την αξιοποίηση έρευνα προηγούμενων ετών και να τους δώσει τη δυνατότητα να φτιάξουν ένα προϊόν για να το δώσουν στα σχολεία της Αγγλίας. Φτιάχτηκε το BBC Micro, η παλαιότερη εξημών, που θυμόμαστε την Apple, την εταιρεία, και την δουλειά που είχαν κάνει στο Πανεπιστήμιο του Cambridge, άνθρωποι του Steve και Sophie Wilson. Ίσως να μην έχουμε ακούσει τη λέξη Apple, μετά από 30 χρόνια όλοι μας στα κινητά μας έχουμε επεξεργαστές ARM. Η ARM είναι Apple Risk Machines. Μετονομάστηκε Advanced Risk Machines λόγω της βοήθειας που έδωσε η Apple το 1995, όμως αυτή η εταιρεία ξεκίνησε το 1980 από το BBC. Δεν θα ήθελα να αναφέρω το ανάλογο στην Ελλάδα, με το τι θα μπορούσε η ΕΕ υπήρχε ανατάσσει από το βιβλία την 35 χρόνια, αλλά σκεφτείτε ένα άλλο περιβάλλον, μια άλλη προσέγγιση στο πώς κανείς παίρνει τη γνώση από το Cambridge, βλέπει που πάει η αγορά, κάνει μια φιλόδοξη εταιρεία, δουλεύει με αυτές τις φιλόδοξες εταιρείες και ενισχύει κάτι το οποίο μετά από 30 χρόνια είναι φυλάξει. Είναι το πιο προηγούμενο προϊόν στον κόσμο τη στιγμή που υπάρχουν σε εκατομμύρια τέτοια μέσα στα κινητά μας. Θα έλεγα λοιπόν ότι το κράτος οφείλει να παίξει ένα ρόλο μπροστάρι, οφείλει να παίξει ένα ρόλο να κάνει το υψηλό ρίσκο. Και θα μου πείτε πώς είναι δυνατόν να κάνει όπως είναι δυνατόν με ένα κράτος να σκάρει. Το κράτος πρέπει να δούμε το παράδειγμα κρατών σαν τα που έχουν υψηλή τεχνολογία. Και όλα αυτά που έχουν υψηλή τεχνολογία έχουν υψηλό επίπεδο ανθρώπινου δυναμικού. Έχουν
Ελλάδα έχει τέτοιο προσωπικό. Κάποια και στα πανεπιστήμια, είναι ότι έδρα μέσω του βασίλειας στην Αμερική του Φιλίου. Και αυτή διατίθεται για να μπορέσει φορά, να μπορέσει μαλλιά, για να μπορεί να δουλέψουν και το δεδομένο στην καινοτομία. Είμαι σίγουρο ότι στην Ελλάδα θα κολλήσουμε στο το δημόσιο, το πολυτεχνείο, τι κερδίσει αυτό. Δηλαδή, είναι έναν ρόλο, ένα προσέγγιση. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί το πολυτεχνείο, οι δημόσιοι φορείς, η NASA για παράδειγμα, ή τα Department of Energy, το Department of Defense στην Αμερική, δεν περιμένουν να πάρουν αγρογεννησιακές άδειες από τη δημόσια. Ξέρουν ότι έτσι φτιάχνουν το σύστημα, ξέρουν ότι έτσι αναπτύσσουν την οικονομία, ξέρουν ότι δίνουν υλικό το οποίο μπορεί να αποτελέσει για κάποια εταιρεία, για την άποψη για το οποίο του αντικείμενο καινοτομία. Και εδώ είναι πολύ σημαντικό πώς θα διασυνδέσουμε με πολύ καθαρό τρόπο και πώς θα κάνουμε license τεχνολογία τη γνώση του πανεπιστημίου προς τις εταιρείες. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι μέχρι σήμερα ακολουθούσαμε την εύκολη συνταγή. Όλη η αναπτυξιακή μας γνώμη, όλες οι προσπάθειες που κάναμε να ενισχύσουμε την επιχειρηματικότητα, δουλεύαμε λίγο οριζόντια. Δηλαδή, λέγαμε να χρηματοδοτήσουμε όλες τις εξαιρέσεις του νομισές, να δούμε, ας το πούμε, να δικαιώσουμε κοινωνικά τους ερευνητές όλη την Ευρώπη. Γενικά, να κάνουμε μια αναδιανομή της επιδότησης παντού. Η εξεπιδότηση από μόνη της είναι καταστροφική, καταστρέφει τον ανταγωνισμό, καταστρέφει την έρευνα. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βρίσκουμε τους τσάμπιους, να βρίσκουμε τους πρωταθλητές, να βρίσκουμε δηλαδή αυτούς που κάνουν που είναι στην αιχμή. Και αυτό είναι το πιο δύσκολο και το αποφεύγουμε αυτό. Και αυτό όλη η Ευρώπη ακολουθεί αυτή την μανιέρα, την λογική του να δώσει οριζόντια. Θα πω και κάτι τελευταίο, κλείνοντας. Στις ΗΠΑ, όταν μια νέα προσπάθεια, και δεν λέω νέα ιδέα, γιατί στις προσπάθειες βασίζονται σε ιδέες που έχουν παίξει στο παρελθόν. Άλλη μια στο δημοσίο πιστεύουμε ότι χρειάζεται μια νέα ιδέα. Όχι, δεν χρειάζεται μια νέα ιδέα. Χρειάζεται μια ιδέα που έχει προετοιμαστεί, που έχει παραθεί, που έχει σχέση με τη γνώση του πανεπιστημίου του ερευνητικού κέντρου, να βρουν τρόπους να αγοράνε ένα προϊόν. Αυτές λοιπόν οι νέες επιχειρήσεις, οι χρηματοδότες λένε ποια είναι η σχέση σας με την δεξαμενή ιδεών, γνώσης και κόσμου του πανεπιστήμιου. Και ζητάνε οι advisors να μην είναι μόνο τη βιομηχανία, αλλά να είναι και μέσα από το μεγάλο πανεπιστήμιο. Τους αρέσει, για παράδειγμα, οι εταιρείες, τα startups να έχουν advisors από τα πανεπιστήμια. Και θα κλείσω λέγοντας να αναρωτηθείτε ποια μεγάλη εταιρεία ξέρετε στις ΗΠΑ, από την Google, το Facebook, από το LinkedIn μέχρι το Twitter, από την Apple και δείτε τι είχαν όταν ξεκινήσαμε ως advisor. Πολύ στενή σχέση με το πανεπιστήμιο, πολύ στενή σχέση με την πρωτογενή γνώση. Ευχαριστώ πολύ. Θα σας καλώς μαθητής που θα θυμάστε τέτοια πράγματα της σύμβασης. Ελπίζω να διευκολύνει. Εν πάση περιπτώσει, να πω ότι πολλά χαρακτηριστικά πράγματα και το Μάρι και το Πανεπιστήμιο για την πρόσκληση τη σημερινή. Μου δίνει την ευκαιρία να ξαναεπισκεφτώ ορισμένα θέματα τα οποία έχουν να απασχολήσει στη διάρκεια τη καριέρα μου, αλλά και στη διάρκεια του ενός χρόνου που είχα την ευθύνη τη ελληνική πολιτική για την έρευνα και την καινοτομία. Να πω ότι. Διαβάζοντας το λόγο της Μαριάννα Καπιτάσο, πραγματικά είχα μια ευχάριστη έκπληξη να διαβάσω κάτι το οποίο φαίνεται πλέον ανατρεπτικό, παρόλο που ήταν συλλογική αφέλεια του Φαβιανού του Ελληνικού Πεσικογιάννη του 19ου αιώνα, τη σήμερα εποχή που έχει επικρατήσει στην Ευρώπη σίγουρα και στην Ελλάδα τώρα τελευταία μια άποψη τελείως νεοφιλελεύθερη, η οποία έχει πλέον θεοποιήσει την έννοια των startup, την έννοια του κέρδους, που εκεί που φοιτητές οι δικοί μας. Και εγώ προσωπικά παλιότερα. Και οι καινούργοι και οι καινούργοι φοιτητές. Και η απόφαση του συστήματός μας. Είχαν σαν όνειρο να κάνουν μια καριέρα με τις δημόσιες θέσεις, σε θέσεις επιτελικές του δημοσίου ή σε θέσεις καθηγητών κλπ. Σήμερα πλέον, αν μιλήσει κανείς με τα πιο έτσι δυναμικά στοιχεία στις σχολές μας, βλέπει ότι όλοι θέλουν να γίνουν επιχειρηματίες. Οι επιχειρηματίες λίγο πολύ όχι δεμένοι με τις σπουδές τους και μια καριέρα μέσω
της απόκτησης γνώσης, αλλά να αρπάξουν μερικές ιδέες, να μπορέσουν να φτιάξουν mobile applications και να μπορέσουν με αυτόν τον τρόπο να μπουν σε μια έτσι δυναμική αγορά, ελπίζοντας ότι με αυτόν τον τρόπο να κατακτήσουν το κέρδος και μια, θέλετε, καταξίωση για τα όνειρά του κλπ. Αυτό το πράγμα είναι μια συμβουλή. Και παλιότερα ήταν μια συμβουλή που όλοι θέλαμε να γίνουμε όχι εγκληματίες, τεχνικά στελέχη ή καθηγητές, αλλά και σήμερα πλέον θεωρείται μια συμβουλή από την άλλη. Άρα λοιπόν θα πρέπει να βρεθεί κάποια συντομία ανάμεσα στις δύο αυτές κατηγορίες. Αν δείτε τη διαφάνεια αυτή, έχω γράψει με μαύρο ορισμένες τυπικές διαπιστώσεις που διάβασα στο βιβλίο αυτό. Καταρχήν υπάρχει διαπίστωση ότι ο ιδιωτικός τομέας να μην συγχαίρεται με την αγορά, έτσι μέχρι που στηρίζει η Μαριάννα, και ότι είναι στην ουσία μια επιχειρηματική πρωτοβουλία. Διαβάζοντάς το, μου θύμισε πάρα πολύ την προβληματική την οποία είχαμε αναπτύξει, όπου τον ρόλο του κράτους τον αποκαλούσαμε περισσότερο κρατικές ενισχύσεις. Ποιος είναι ο ρόλος των κρατικών ενισχύσεων? Και ο ρόλος των κρατικών ενισχύσεων μας είχε επιβληθεί, αν θέλετε. Και το ξέρει πολύ καλά ο Νίκος Διακουλάκης που είχε περάσει από γενικός γραμματέας βιομηχανίας, ο οποίος είχε επασπιστώσει στην επίβλεψη του κατά πόσον αυτό αποτελεί ή όχι κόντρα στις κρατικές ενισχύσεις. Εν πάση περιπτώσει, οι κρατικές ενισχύσεις, ο ορισμός των κρατικών ενισχύσεων, τα όρια τα οποία το επιτρέπουν, ήταν κάτι το οποίο πάντα μας απασχολούσε όσες φορές πηγαίναμε να κάνουμε χρηματοδότηση ερευνητικών προγραμμάτων και αναπτυξιακών πρωτοβουλειών. Λέει κάπου η Μαριάννα ότι το ερώτημα τι είναι τελικά το κράτος, επιλέγει τους νικητές ή να μένει επιλέγουν το κράτος. Προκειμένου δύο παρατηρήσεις με κόκκινα. Η καινοτομία λοιπόν στο δημόσιο τομέα, το ρευματικό, έχουμε ζήσει στην Ελλάδα τουλάχιστον και άλλο και όχι μόνο την χρεοκοπία των μονοπωλίων των λεγόμενων 10, το οποίο ήταν και το 2014, το μοναδικό σου μοντέλο με το 1960, ενώ σήμερα ποιος είναι ο ρόλος των ΑΕΗ, των ερευνητικών κέντρων, των spin-off, των οργανικών τοπικής αυτοδιοίκησης, των δημοτικών επιχειρήσεων κλπ. Είναι κάτι σκούριο. Ρόλος κράτους επιχειρηματία, είπα για το θέμα των κρατικών ενισχύσεων. Είναι διαπιστωμένη η ανάγκη των κοινών υποδομών έργας κοινοτομίας, αν όχι στη χώρα μας, σε αγγλοσαξονικές χώρες πολύ περισσότερο, γιατί υπάρχει και η κουλτούρα των κόμμων, αυτό το οποίο είχαν ξεκινήσει αγγλοσάξονες και το οποίο αγκάλιασε και ο Ομπάμα. Τα λεγόμενα community angles, τα οποία community angles είναι συνδυασμένη πόλη υποδομών, παιδικών, ερευνητικών, καινοτόμων κλπ. Και τα οποία βασίζονται στην δημιουργία νέων καινοτόμων επιχειρήσεων. Πολύ σύντομη κουβέντα γίνεται τώρα τα τελευταία 15 χρόνια για τα λεγόμενα smart cities και θα τα κάνουμε πολύ αργότερα. Αρνητικά είναι πάρα πολλά. Καταρχήν υπάρχει μια κακή φήμη για την πόλη καινοτομίας, την κρατικοποίητη, γραφειοκρατική, τα πάρκα τα οποία έχουν καταντήσει στη μεγάλη σου πλειοψηφία γραφειοκρατικά. Και τέλος, ποιος είναι ο ρόλος των τραπεζών και των ιδιωτικών funds. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Είναι ένα σχήμα το οποίο έχω προφανώς για τη γράψη από κάπου, αλλά έχω προσθέσει δικά μας στοιχεία. Δείχνει ποια είναι η πορεία της κρατικής χρηματοδότησης του κύκλου έρευνας και ανάπτυξης. Ξεκινάμε από την βασική έρευνα, όπου πλέον είναι μεγαλύτερη έως αποκλειστική κρατική χρηματοδότηση. Πάμε μετά στην εφαρμοσμένη έρευνα, και σιγά σιγά να εμφανίζεται η ιδιωτική συμμετοχή. Πάμε ύστερα στην δημιουργία των φυτορίων ιδεών, και εκεί εμπλέκονται τα λογίστα του κάθε εξαιρετικά κεφάλαια θεματικών συμμετοχών. Και μετά καταλήγουμε τελικώς στην πλήρη ανάπτυξη αυτών των καινοτόμων προγράμμων, τα οποία περιλαμβάνουν κρατική ενίσχυση με φοροαπαλλαγές,
με αναπτυξιακούς νόμους, με διάφορα και προγράμματα τύπου ΕΣΠΑ και το καθεξής, και όπου τελικά θεωρητικά θα πρέπει η ιδιωτική συμμετοχή να παίρνει το πάνω χέρι και να τελειώνει η οποιαδήποτε κρατική σηματοδότηση. Βεβαίως αυτό το πράγμα δεν συμβαίνει, το έχουμε μόνο στην Ελλάδα παντού. Υπάρχει το λεγόμενο Death Valley που μεταφερθήκαν όλοι. Το οποίο Death Valley είναι η περίοδος εκείνη στην οποία μια νεοποίηση επιχείρηση, ένα startup, φτάνει σε ένα σημείο ακμής, αρχίζει να πάει να κάνει ένα άλμα παρά έξω, βλέπει ότι παρά έξω είναι ζούγκλα και με στη ζούγκλα αυτή καταραίει. Και εδώ είναι ένα πρόβλημα το οποίο εδώ στην Ελλάδα έχει γίνει κυρία πολιτική της μεγάλης κρίσης. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Έχω γράψει ορισμένα πράγματα για τις Ηνωμένες Πολιτείες και για τη Γαλλία. Δεν έχω αναφερθεί στη Γερμανία και στην Αγγλία, γιατί αυτά τα πράγματα αναφέρονται κατά κόρον στο βιβλίο της Μαριάννας. Το κομμάτι αυτό έχει δείξει πώς στην αρχή μια μελέτη του National Research Council των ΗΠΑ δείχνει εδώ πέρα ένα παράδειγμα ποια θεωρούν σαν βέλτιστες πρακτικές για πόλους καινοτομίας στις ΗΠΑ τοπικά. Και το σημαντικό είναι ότι σε όλες αυτές τις βέλτιστες πρακτικές, στα community outreach, τα λεγόμενα, έχουν σημαντικό ρόλο τα πανεπιστήμια, οι εκπαιδευτικοί φορείς, τα ερευνητικά κέντρα και βέβαια η βιομηχανία. Σύντομα θα μιλήσω λίγο και για τη Γαλλία, η οποία είναι ένα παράδειγμα, αν θέλετε, ενός ευρωπαϊκού κρατικού. Βλέπετε λοιπόν εδώ πέρα το εργαλείο το οποίο έχουν αναπτύξει οι Γάλλοι κατά κόρον, τους πόλους ανταγωνιστικότητας. Αυτή τη στιγμή, μάλλον πέρυσι το 2014 ήταν 71 σε όλη τη Γαλλία που είχε να κάνει εκεί. Με γεωγραφική και θεματική κατανομή. Και βλέπετε και τα νούμερα ότι τα συνολικά προγράμματα έρευνας και ανάπτυξης, τεχνολογικής ανάπτυξης το 2014 ήταν 5,8 δις. Η δε κρατική ενίσχυση αυτά ήταν 1,4 δις. Σημαντικότερο λοιπόν η κρατική αυτή ενίσχυση και η οποία είναι κατευθείαν να φαίνεται κρατικός προϋπολογισμός. Μερικά ερωτήματα σε σχέση του γιατί στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει μια γκρίνια και μια αποστροφή, αν θέλετε, του κρατικού μοντέλου, ενώ στις ΗΠΑ τα πράγματα δεν είναι ακριβώς έτσι και αυτό βγαίνει πολύ ξεκάθαρα από την προβληματική του βιβλίου, το οποίο διάβασα από χτες το βράδυ, παρόλο που παρακολουθούσα και τον Υπουργό Έρευνας και Καινοτομίας τηλεόρασης στην ανάλυση του Βουλής και χτες όλη την ακρόαση του μέχρι τις 2 το πρωί. Και αυτό το λόγο δεν μπορούσα και να ξεκοιμόμουν δηλαδή. Εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, να δούμε τι έχει γίνει στην Αμερική. Που έχουμε τα παραδείγματα της Access Stories, του Silicon Valley, της Apple, της Google, του Facebook κλπ. Υπάρχει σίγουρα μια ευελιξία του κοινωνικού του χάρτη, παρόλο που υπάρχει μια στενότητα στο πώς βλέπουν το μέλλον μια επένδυση, κοιτάνε και αυτοί να έχουν μια μακροπρόθεσμη ή μεσοπρόθεσμη το πολύ απόδοση από τι οποιασδήποτε επενδύσει κάνουν. Υπάρχει πάντως εντονότατος και τον έχω ζήσει προσωπικά, έχω κάνει 15 χρόνια στην Αμερική, έχω κάνει την αρχή της καριέρας μου στην Αμερική. Υπάρχει μια εντονότατη, παρόλο που δεν διαφημίζεται, ενισχυτική πολιτική των κρατικών αρχών που ευνοούν, αν θέλετε, την ανάπτυξη της καινοτόμων πρωτοβουλειών από ιδιώτες. Όχι στο επακό που κάνουν μερικές χώρες όπως η Κορέα και η Ιαπωνία, αλλά εν πάση περιπτώσει και αυτό είναι κάτι το οποίο δεν έχει διαφημιστεί. Και το λέει και ξεκάθαρα και η Μαριάννα στο βιβλίο της. Και μάλιστα φτάνουν μέχρι του σημείου να θέλουν να βοηθήσουν τις εταιρείες να ξεπεράσουν την κοιλάδα του θανάτου. Όταν τα λέει αυτά βεβαίως ο Ομπάμα, τον κατηγορούν για κομμουνιστή. Αντίθετα, το Tea Party και όλοι αυτοί οι κούροι ρεπουμπλικάνοι τα βλέπουν αυτά τα πράγματα να αποστροφή. Αυτό δεν σημαίνει ότι η συνολικά η αμερικάνικη κοινωνία και το αμερικάνικο κατεστημένο δεν θέλει την λύση του Θεού. Οι ακρότητες αυτές, οι ακροδεξιές αν θέλετε αυτές αντιλήψεις του Tea Party δεν έχουν την ένταση εκείνη και την
πιθανότητα επιτυχία την οποία θα περίμενε κανεί από μια χώρα όπω οι ΗΠΑ. Και εδώ έχουν αναφέρει και το βιβλίο και αναφερθήκαν και όλοι οι ομιλητέ προηγουμένω στον ρόλο διαφόρων μη τοπικών κρατικών φορέων όπω η CNSF, το Department of Defense, το Ιντερνετ, μεταξύ άλλων, το NIH, το οποίο αναφέρθηκε για την ανάπτυξη των νεοφυών και τεχνολογία κλπ. Ένα σημείο το οποίο δεν αναφέρει η Μαριάννα, το οποίο το θεωρώ σημαντικό, είναι ότι στι ΗΠΑ, όπω και στι ΗΠΑ υπάρχει ένα αναπτυγμένο μετακινητικό δίκαιο, το οποίο επιτρέπει τι εταιρείε νεοφυεί να προχωράνε χωρί να σκέφτονται και τόσο πολύ τι θα γίνει αν πάμε το σπίτι, θα γίνει στον πληστηριασμό να πάρω ενέργεια τα σπίτια μου και το καθεξή. Αυτά τα πράγματα δεν υπάρχουν σε προηγούμενε κοινωνίε. Αναφέρεται κατά κόρον το βιβλίο στο SBIR, το Small Business Innovation Research, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα που πήγε γιατί η Ρέγκαν. Ξεκίνησε λίγο πριν και αν δεν ήταν τα δύο Ρέγκαν, αυτό το δεν υπήρχε. Γιατί νομίζω ότι η Αμερική είναι όλη η ακραία δεξιά, δεν είναι. Ο Ρέγκαν μπορεί να ήταν ό,τι θέλετε, αλλά τέτοιου τύπου πρωτοβουλίες οι οποίες άπτονται του γενικότερου παραγωγικού μοντέλου δεν το μπορούσε να επηρεάσει. Αντίθετα, τι πρώτη. Και το οποίο τι κάνει, δίνει σε πρώτη φάση μικρά ποσά, μικρά δεν είναι τόσο μικρά πλέον, δεν ήταν μικρότερα, αλλά πάντως από ό,τι είδα σήμερα που πήρα την Wikipedia, ξεκινάνε με $150.000 ανά επιχειρηματική δραστηριότητα και πρώτους 6 μήνες και μετά προχωράνε για όσους από αυτούς περνάνε την πρώτη φάση και την κρίση των οποίων από αυτές τις θεωρούνται βιώσιμες για 2 χρόνια, γύρω στα 1 εκατομμύρια τα οποία υπάρχουν, είναι τα γνωστά διαφορετικά ταμεία, η περιδιαβόητη πλέον δυστρία, δηλαδή Research Innovation Strategy for Smart Specialization και φύσης κρίκευση, η οποία είναι πέρα να κάνει, το πακέτο του Juncker, πιο σύγχρονο κλπ. Και οι κριτικές υπάρχουν άπειρες, η Γκρίνια, υπάρχει πολυπλοκότητα, υπάρχει γραφειοκρατία, υπάρχει πολυδιάσπαση, υπάρχει ετερογένεια ενός περιβάλλοντος, το οποίο αναπτύσσεται στη βάση μιας ετερογενούς loose confederation, που σημαίνει χαλαρή, χιλιαρή ομοσπονδία, και αυτά όλα μπορούν να έχουν να κάνουν με τους πόνους της μιας ομοσπονδίας αν δεν προκύψει. Υπάρχει μια διστακτικότητα της ευρωπαϊκής βιομηχανίας να ρισκάρει. Υπάρχει μια ευθυνοφοβία των κρατικών αυτών, φοβούνται, το εισαγγελέα, δεν ξέρω ποιον. Και μια που επικρατούσαν μέχρι και σήμερα δογματική νεοφιλελεύθερη αντίληψη στην Ευρώπη, η οποία σου βάζει στόχο σε οποιαδήποτε φανερή προσπάθεια κρατικής ενίσχυσης. Βεβαίως, αντιπαρατήματα, πάρα πολλά. Μερικά έτσι σημαντικά είναι ότι τα τελευταία 4 χρόνια η DG Research and DG Research Innovation, όχι σημαίνει τίποτα, αλλά έχει και αυτή τη σημασία του, ότι μέσα στο Horizon 2020 έχει πλέον ένα πρόγραμμα αντίστοιχο με το SBIR για το business και ότι στο στόχο έχει βάλει η Ευρωπαϊκή Ένωση στόχο για το λόγο των χρηματοδότησης της έρευνας για το ΑΕΠ να φτάσει στο 3% για το 2020 πανευρωπαϊκά, σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βέβαια, όπως ξέρουμε όλοι, στην Ελλάδα, το λέει και χθες και ο Φωτάκης, είμαστε αυτή τη στιγμή στο 0,8%. Δεν θα το επανέλαβα, αλλά το είπε ο Φωτάκης, οπότε το μείνουμε μένει στην δουλειά. Και η ελπίδα, εν πάση περιπτώσει, των διοικούντων τη σήμερα ημέρα είναι ότι με την επιπλέον χρηματοδότηση την οποία θα διασφαλίσουν την προτεραιότητα του Τσίπρα και το καθεξής, θα φτάσει στο 0,8, θα φτάσει στο 1,2. Προσθέτω τη συμβολία, επειδή υπάρχουν είμαστε μικροί. Το είπε ο Φωτάκης, αυτό το είπε πολύ σωστά. Εγώ στην εποχή τη δική μου ήταν μετά στο 0,55. Και σύντομα θα είμαστε στο 1,2 εάν και σε αυτό το έργο. Εν πάση περιπτώσει, λοιπόν, πάμε στο επόμενο επομένως. Πάμε στους μύθους. Εδώ πέρα έχουν βγει ορισμένα θέσφατα από την συγγραφέα, τα οποία θυμίζουν λίγο τις παγιανές αντιλήψεις των 100 αιώνων, αλλά τα οποία είναι για μας ιδιαίτερα ενθαρρυντικά. Το να ξαναφέρει αυτή η προβληματική κάρτα. Η
Υπάρχει ένα βίντεο που λέει ότι το κράτος δεν έχει παρά να αφήσει τον ιδιωτικό τομέα προς αυτή την κατεύθυνση. Υπάρχει ένα επιχειρήματα και ένα παράδειγμα. Ότι εκτόσεις φόρων υπάρχουν λειτουργούν θετικά επειδή οι επιχειρήσεις ανυπομονούν για να φέρουν στην κοινωνία. Το ξέρω ότι είναι μάλλον υπερβολή. Ότι πρέπει, εν πάση περιπτώσει, για να προχωρήσει η καινοτομία και η ανάπτυξη να κοπούν τα εθνιστικοί κανόνες και τα άλλα προσώματα. Και αυτό βεβαίως δεν ισχύει. Και αυτό μπορώ να το διαβεβαιώσω, αν δείτε κάνει σε χώρες οι οποίες και φορολογική επιβάρυνση μεγάλη έχουν, όπως κάνει μερικές χώρες, και νομοθετικά πλαίσια αυστηρά έχουν μεταξύ, αυτές δεν πάνε καθόλου άσχημα. Άρα λοιπόν αυτό το πάνε σκύλια αρέστη και το ασαφές περιβάλλον και το μήνυμα να αντιμετωπίσουμε ακόμα δεν ισχύει. Προσωπική μου γνώμη και συμφωνώ απόλυτα με τον Μαριάννη. Οι μικρές επιχειρήσεις επίσης είναι πιο ευέλικτες και έχουν και ένα επιτυχημένο επιχειρηματικό πνεύμα που θα πρέπει να δοθεί άμεση και έμεση υποστήριξη. Μύθος λέει η Μαριάννη, δεν ξέρω. Η καρδιά του προβλήματος στην Ευρώπη είναι απλά και μόνο η εμπορική αξιοποίηση. Και εδώ δεν ξέρω αν έχει νόημα. Αυτό μπορούμε να τα πούμε. Ο καθένας μπορεί να έχει απόψεις αυτά. Πάντως το συνολικό μήνυμα το οποίο βγαίνει από εκεί είναι μια ανατρεπτική πλέον κατάσταση. Και αυτό είναι πραγματικά ιδιαίτερα ενθαρρυντικό. Έχει φανταλήσει σχεδόν το μισό βιβλίο για να αναφέρεται στην άφη, στους αξίες και όλο της άφη. Δίνει πολύ μεγάλη. Υπάρχει παστώσει ένα γλύφος και αυτός ότι ο Τάου οδηγεί αποκλειστικά στην εκπληκτικότητα και την τρέλα των ειδικών του Τζόρτζ και του Βόσνια. Βεβαίως δεν ισχύει ακριβώς αυτό. Ότι ήταν τυχερές επιλογές στη Σικηρία. Η αλήθεια είναι κάπου ανάμεσα. Βεβαίως κάνανε σωστές επιλογές, αλλά την άλλη μεριά είχαν και αυτό το νεράκι και την τρέλα. Αλλά την άλλη μεριά υπήρξαν και υποστηρίξεις, ελάβουν τις κρατικές ενισχύσεις, τα είπα, όσο και να πούμε αυτό παράδειγμα, και όμως υπάρχει και τεκμηριώνεται όχι μόνο αυτό το βιβλίο αυτό, γιατί κάνει υποστηρίξεις. Πάω σε ένα άλλο το οποίο δεν αναφέρει η Μαριάννη, το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ εμένα, γιατί στην ουσία το ψωμί μου έχει να κάνει με την επανάσταση του ίντερνετ, την οποία ζούμε και θεωρώ τον ακόμη ιδιαίτερα τυχερότητα του σε αυτήν την επανάσταση και των τεχνολογιών πληροφορική και επικοινωνία. Το ίντερνετ δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια σωστή στρατηγική προτεραιότητα την οποία δώσανε αμερικάνικες κρατικές αρχές. Το Υπουργείο Αμήνας της Αμερικής. Και μετά προχώρησε με βάση το μεράκι και τη δουλειά διαφόρων μικροσκοπικών οργανισμών. Το MIT, του UCLA, του University of Southern California, του ΣΕΡ στην Ευρώπη, που μοναδική έτσι παρέμβαση του Ευρωπαϊκή ήταν πρωτοβουλία στο κείμενο ερευνητών του ΣΕΡ, τη Rand Corporation και ορισμένων άλλων, οι οποίοι ήταν σαν σημαντικό το κυρία μπορούν στην δημιουργία του ίντερνετ. Μέσα από αυτή την προσπάθεια και αφού πλέον άρχισε να αναδεικνύεται η εμπορική σημασία του ίντερνετ, βεβαίως διάφορα μαγαζιά θα τα έλεγα έτσι, τα οποία ήταν στα γκαράζ κάτω όπως η Cisco, η Google, στα ντόμους του Stanford κλπ. Βγήκαν διάφοροι τυχεροί και πρωτοπόροι πιτσιρικάδες, οι οποίοι φτιάξαν τεράστιες εταιρείες, οι οποίες φτάσαν στο σημείο πλέον να έχουν η Cisco είχε φτάσει στο σημείο να είναι νούμερο 1 να έχει νούμερο 1 κεφαλοποίηση στον κόσμο για πριν πλακώσει μεγάλη κρίση τερματική. Σήμερα το ίντερνετ, και αυτά ξέρω γιατί τα παρακολουθώ κάθε χρόνο και τα κάνει διδάσκαλοι μας, έχει φτάσει να εξυπηρετεί το 45% του πληθυσμού της γης. Δηλαδή τους 100 ανθρώπους στη γη, μαζί και η Αφρική, μαζί και η Ασία, μαζί και όλος ο κόσμος, και η Αμερική και η Ευρώπη και η Νότια Αμερική. 4,5 στους 10 ανθρώπους είναι πάνω στο ίντερνετ. Και τζιχαντιστές και όλοι. Έχω και στην επόμενη διαφάνεια τη δείξω αν θέλετε, αυτή η συντακτή τη διαδικασία λίγο πολύ πώς έχει προχωρήσει το πράγμα. Στην αρχή και 27% του δημιουργού έχει ίντερνετ. Αυτά είναι πεζινά στοιχεία. Βέβαια στην Αμερική είναι συνθέτει, στην Ευρώπη, εντάξει. Τι να πω τώρα για το άλλο success story της κινητής τηλεφωνίας. Εδώ τα πράγματα είναι εξίσου εντυπωσιακά, για να πω πιο πολύ εντυπωσιακά. Έχουν φτάσει αυτή τη στιγμή περίπου οι μισοί άνθρωποι να έχουν κινητά τηλέφωνα. Και όχι παλαιότερα κινητά τηλέφωνα όπως έχει η γυναίκα. Έτσι μιλάμε για κινητά τηλέφωνα και
smartphones κλπ. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε πάει στην πλατεία Βικτωρίας ή στην Κίεβο ή στα Καταμένη, θα δείτε ότι οι περισσότεροι πρόσφυγες έχουν smartphones. Στην πλατεία Βικτωρίας προχωρούσαν πολιτές ή πολίτες μάλλον. Στην Vodafone και δίνανε καρτούλες. Πουλάγανε καρτούλες στους πρόσφυγες. Πήγανε τα είδα 2-3 φορές για να πληροφορώ ότι δεν είναι ψέματα. Και όμως έτσι είναι. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι η κινητή τηλεφωνία έχει επικρατήσει πλέον κατά χώρο. Και αυτό αν θέλετε είναι και το ευρωπαϊκό success story. Γιατί η κινητή τηλεφωνία δεν έγινε στην Αμερική, ενώ το Ιντερνετ ήταν το success story της Αμερικής. Η κινητή τηλεφωνία ήταν το success story της Ευρώπης και το οποίο από τότε είναι το μοναδικό ίσως στον χώρο μας success story, τόσο που το ελεύθερα εμπέδιο, και το οποίο αυτή τη στιγμή κοιτάει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή με νοσταλγία μήπως και μπορέσει να το ξαναναζωπηρώσει με τις πρωτοβουλίες του 4G και 5G, παρόλο που πλέον έχουν πάρει χώρα και η Ασία και η Αμερική και δεν αφήνει με τίποτα ξανά την Ευρώπη ίσως να ορθοποδήσει. Και εδώ να πω ότι και αυτό δεν αναφέρεται τόσο πολύ στο βιβλίο, γιατί δεν είχε την έμφαση σε αυτές τις τεχνολογίες πληροφορικής εκτός της Apple, ότι εδώ υπάρχει μια μεγάλη υποστήριξη, καθοριστική παρέμβαση των κρατικών ενισχύσεων, είτε αυτές είναι οι κυβερνήσεις, είτε είναι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης, είτε να είμαστε και σε ένα μαγαζί εντός ευρωπαϊκών δημοτικών, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής κλπ. Για να φτιαχτούν υποδομές smart cities, ίντερνετ του μέλλοντος, πέμπτης γενιάς κινητή τηλεφωνία κλπ. Γενικά θα έλεγα ότι εκεί που είχαμε συνηθίσει, τουλάχιστον η δική μου γενιά, να ζούμε σε ένα περιβάλλον κλειστό μονοπωλιακό τεχνολογιών, επικοινωνιών και πληροφορικής, τώρα πλέον εκείνο το οποίο αναπτύσσονται οικοσυστήματα, και όχι οικοσύστημα θεωρεί το κάτω την λαϊκή διαδικασία, αλλά δεν μου αρέσει η λέξη οικοσύστημα. Έτσι λοιπόν βρισκόμαστε πλέον σε μια περίοδο που αναπτύσσονται οικοσυστήματα ολόκληρα από εκατοντάδες και χιλιάδες μικρές, μεσαίες και μεγάλες επιχειρήσεις γύρω από αυτές τις τεχνολογίες. Τελειώνω την τελευταία διαφάνεια. Η πρόκληση της Ελλάδας για την Ελλάδα της κρίσης. Βεβαίως στην Ελλάδα τα πράγματα είναι ακόμα πιο μαύρα από ό,τι στην υπόλοιπη Ευρώπη. Και το ερώτημα είναι που μπαίνει συνέχεια τα τελευταία 6-7 χρόνια και νωρίτερα, κατά το πρέπει, απλώς το βλέπουμε. Είναι κατά πόσο μπορεί η καινοτομία να γίνει μοχλός ανάπτυξης και απασχόλησης, κόντρα στην ανεργία, κόντρα στο περιεχόμενο κλπ. Και το ερώτημα είναι, έχει εργαλεία το κράτος, το χρεοκοπημένο στην ουσία κράτος και τέτοιου τύπου όνειρα. Υπάρχει βεβαίως το ΕΣΠΑ, δεν είμαστε τελείως παρατηρητές. Υπάρχει το πακέτο Juncker που δεν έχουμε αντιλήσει τι σημαίνει. Υπάρχουν τα εργαλεία της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων και Ευρωπαϊκής Investment Bank, τα οποία επίσης δεν έχουν ακόμα δοκιμαστεί σε καμία χώρα. Ελάχιστες μέχρι τώρα είναι οι πρωτοβουλίες που υπάρχουν. Έχουμε έναν προϋπολογισμό, ο οποίος, για να άμαξα καλά και στο βράδυ παρόλο που συμφωνούμε, θεωρούσε ο Κοντάκης ότι ήταν μεγάλη επιτυχία το ότι έφτασε στα 80 εκατομμύρια. Και τώρα, στη στιγμή που πώς έπεσε στη Γερμανία. Είναι όλα μαζί. 80 εκατομμύρια, να προσφύγει. Όταν πάρεις παραπάνω από το Εγώ το πρέπει να κάνω. Και αυτό το οποίο είναι γενικώς τσάπα και μπορεί να γίνει πολλά λόγια, είναι θεσμικές ρυθμίσεις, τα οποία δημοκρατικοποίηση του έρευνας και διάφορα ωραία λόγια. Υπάρχει βεβαίως η ανάγκη βιώσιμων δομών έρευνας και καινοτομίας με περιφερειακή διάσταση και συνέργειες, και εδώ είχαμε δώσει τη μάχη για να φτιάξουμε ένα οδικό χάρτη πάνω στα ενεργητικών υποδομών. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό να πιστεί η πολιτεία και οι ποινικοί κοινότητες και οι περιφερειακές οντότητες στην χώρα ότι πρέπει επιτέλους και στην Ελλάδα να προχωρήσει αυτή η κοινή υποδομή, αυτό το commons που λέμε, τα οποία αναφέρονται στα smart cities, πάνω στα οποία μπορούν να αναπτυχθούν ένα σωρό καινοτόμες εφαρμογές. Κυκλοφοριακές διαχείριση απορριμμάτων, ενεργειακές, πολιτικές, πολεοδομικές, περίθαλψης, αντιμετώπιση εκτάκων περιστατικών. Σημαντικό αυτό. Εδώ πέρα έγινε ένα σεισμός και έχει καταρρεύσει η κινητή τηλεφωνία και δεν μπορούσε να μιλήσει κανείς παρά μόνο τη σταθερή τηλεφωνία, η οποία κάπως έπαιζε. Να το 15 κάπου είναι υπόθεση.
Αυτό τι σημαίνει δεν υπήρχε σχέδιο, δεν υπήρχε συνεννόηση καταρχήν μεταξύ των operators. Και από τότε το συζητάμε και ακόμα και σήμερα, μόνο στην Ιαπωνία έχουμε πετύχει κάποια τέτοιου τύπου συνεννόηση. Τελειώνω μια στιγμή, απλά να αναφερθώ σε αυτά. Υπάρχει βεβαίως το γενικό θέμα της αυτοματοποίησης των δημοσίων υπηρεσιών και τέλος, τελειώνοντας, με την ένταση και με την ένταση την οποία έχει πάρει το θέμα του προσφυγικού τα τελευταίο χρόνο, θεωρώ πως είναι υποχρέωση όσων ασχολούνται με την κοινοτομία κλπ. Να μπορέσουν να συνεισφέρουν, αν μη τι άλλο, στην υποστήριξη ορισμένων υπηρεσιών των Δήμων, των κεντρικών υπηρεσιών, της ερευνητικής ακαδημαϊκής κοινότητας κλπ. Ώστε να μπορέσει, όχι να λυθεί το προσφυγικό, δεν μπορούμε να το λύσουμε το προσφυγικό, αλλά μη τι άλλο, να διευκολύνουμε τα οποιαδήποτε προβλήματα τα οποία δημιουργούνται μέσα από την κατάσταση. Και εδώ χρειάζεται καινοτομία και εδώ χρειάζεται φαντασία και αν θέλετε και μια εθνική διάθεση προσφοράς. Θέλω να σηκωθώ όμως, είναι όλα. Είστε καλά. Έτσι θα τέχετε εδώ. Καλά, πρώτα έτσι γρήγορα ήταν θαυμάσια η παρουσίαση. Βεβαίως ο Γιάννης Παγκρέας είναι η πληροφορική και δεύτερον και η κοινωνία, γιατί δεν μπόρεσε να κάνει την έργο που έκανε για τις σχολές του. Τι innovation, έτσι. Σαν φοιτρό, έτσι πάντοτε. Γιατί δεν θα πετύχετε στο Πολυτεχνείο, λέει, να το φτιάξετε. Λοιπόν, τέλος πάντων. Δεν χρειάζεται να πω, κάνει και όλοι σας που είπατε, μια και τις αναλάβει, αλλά μόνο πάει σε σημείωση. Καλό είναι εγώ την βρήκα σε τέλεια βιβλιογραφική παρουσίαση, ξέρεις, ήταν από Κωστή το Βαλίτσο, δεν ξέρω αν το είδε, στο Books Review. Ναι, στο Books Review και ήταν... Φάτε έτσι, εγώ δεν ξέρω. Πάντως ήταν μια άλλη βιβλιογραφική και έγραφα ακριβώς. Λοιπόν, εντάξει, δεν χρειάζεται να πω σε πολλά πράγματα. Επειδή είχα σημειώσει εγώ δύο θέματα που απασχολούν κάποιους σαν πανεπιστημιακός της Πάτρας, δηλαδή δεν τα ονόματα, στο Ευραίο και της Πάτρας. Όλοι σας δεν είπατε την κρίσιμη λέξη σε αυτό το γεφύρο, που μιλήσατε για τα internal politics, δεν το πιάσατε πολύ δυνατά, εσύ μόνο στο τέλος μιλήσες τι είναι και ποια είναι η ελληνική πρόκληση για την Ελλάδα και όλα. Απλά μόνο ήθελα μόνο σαν πληροφορία, περισσότερο σε εσάς και υποζήτηση του συνάδελφους, γιατί όλο το θέμα είναι σε ποιο βαθμό η γνώση που παράγεται από τα πανεπιστήμια περνάει, γίνεται καινοτομία, γίνεται ανάπτυξη. Έτσι, το σχήμα του. Σε αυτό το γεφύρωμα, δεν είπες βεβαίως, ανοιχτό το ερώτημα τι κερδίζει το δημόσιο. Γιατί δεν είπατε ότι στην Αμερική το ξέρετε, και αυτό είναι ο Τσοκοπός, γιατί ήταν μαθητής μου κιόλας του Μπερτζεμάς, που ήταν πρόεδρος του Συμβουλίου Διοίκησης, και έλεγε ότι εγώ παράγω καινοτομία και 15 ή 17 εταιρείες μου έχει επιτρέψει το MIT να τις έχω έξω και να τις δικαιούμαι. Αλλά υπάρχει θεσμικό πλαίσιο να πληρώνει πίσω τη γνώση αυτή που άντλησε από το MIT. Έτσι. Και να ξέρουμε το άλλο, ότι στο MIT, παραδείγματος χάρη, και σε όλο το Silicon Valley, τίποτα άλλο, οποιαδήποτε γνώση από το πανεπιστήμιο που παράγεται και γίνεται καινοτομία, επιτρέπεται με αυτή τη διαδικασία ο καινοτόμος να φτιάξει μια ιδιωτική του εταιρεία, να πληρώσει το πληρώσει, να λέει πίσω, αλλά δικαιούται το πανεπιστήμιο να κρατήσει τις καινοτομίες εκείνες που μπορεί το ίδιο να το δημιουργήσει ένα επιχειρηματικό. Εδώ λοιπόν την καλοκαιρία υπάρχει το MIT που από μόνο του έχει κρατήσει και έχει αποφασίσει ορισμένες καινοτομίες ανθρώπων επιστημόνων για να μπορεί το ίδιο να τις δημιουργήσει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αυτό το λέω, κοιτάξτε, φίλοι και συνάδελφοι,
Οθούμε από ότι δεν υπάρχει θεσμικό πλαίσιο. Στην Πάτρα, έτσι για να προσωποποιήσω λίγο, να δύο παραδείγματα. Έχουμε δύο παραδείγματα. Έχουμε τον Παύλο του χημικού τμήματος, έχουμε ένα πάρα πολύ τμήμα εκπομπής χημίας και χημικής τεχνολογίας. Ο Παύλος δημιουργήσε μια έρευνα στον τομέα του φαρμάκου για την χρηματοδότηση. Έτσι. Και βγήκε έξω, τον χρηματοδότησε και η ΡΟΣ και έχει φτιάξει δίπλα ένα εργοστάσιο κοντά στην Πάτρα και αντί ένα εισόδημα. Αλλά δεν υπάρχει θεσμικό πλαίσιο για να υποσχολήσει με το κέικ στην μονάδα αυτή, δεν ξέρω αυτό πόσο το έχει φτιάξει. Ούτε ο Σιφάκης. Λέει σε κάποια στιγμή ο Σιφάκης. Γιατί έχουμε την υπουργό ανάπτυξη, που τίθεται στην καινοτομία, δεν είναι. Κάτι που δεν είδαμε ακόμα ένα χρόνο. Ο Φωτάκης το λένε. Λοιπόν, αλλά δεν υπάρχει θεσμικό πλαίσιο να πει στον Παύλο τι πρέπει να πληρώσει πίσω στη γνώση του Πανεπιστημίου της Πάτρας. Έτσι, το ίδιο προσπαθεί να κάνει ο Ματσούκας τώρα, πάλι με τέτοια πρόθεση, τέτοιες καινοτομίες προς τα έξω. Επομένως, αυτά τα δύο σκέλη ένα είναι ότι η καινοτομία πληρώνεται πίσω. Έτσι, η γνώση πληρώνεται πίσω. Στο Πανεπιστήμιο, ίσως που δημιουργείται πάλι έρευνα, οπότε έχουμε μια ανακύκλωση της έρευνας. Και δεύτερον, μην ξεχνάμε ότι όλη η Αμερική αλλά και στην Αγγλία του Μάστερ του Εξαγώ, τι είναι το θέμα, είναι η έτσι, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που χρόνια πλουτίσαν, διότι απεκόμισαν την γνώση τους, έχει δημιουργηθεί μια κουλτούρα στην Αμερική που λέει ότι πολλά τα λεφτά απλά θα τα ρίξουν πάλι στο Πανεπιστήμιο. Και γι' αυτό βλέπουν πάντα στο Πανεπιστήμιο και στην Αγγλία και βλέπουν τα κτίρια Reynolds Building. Ακόμα Reynolds Building στο Manchester ήταν γεμάτο και το Reynolds που πιάνει ρολεμάν που υπάρχει και εκεί στην κοινωνία από το Πανεπιστήμιο του ίδιου. Αυτή μόνο έτσι παρατήρηση, αλλά πολιτικά θα καταλήξω ότι να ενισχύσουμε την μορφή της θεσμικής ενός θεσμικού πλαισίου που θα μπορεί να γεφυρώσει αυτό το θέμα της έρευνας που παράγεται στο Πανεπιστήμιο και στα αιτήματα με την κοινωνία. Η ορολογία είναι τουλάχιστον. Δηλαδή, αν κανείς στο πανεπιστήμιο τη γνώση του δίνει το δικαίωμα και την άδεια στο άνθρωπο που θέλει να καινοτομήσει, να προχωρήσει και να βρει την ειδική επένδυση, να χρησιμοποιήσει αυτή την γνώση και να την δουλέψει σε καινοτομία. Όμως, επιτρέψτε να πω ότι δεν είναι το πιο πρώτο και το άμεσο όφελο του πανεπιστημίου των ελληνικών κέντρων και στην Αμερική και στην Ελλάδα, εάν είμαστε να προσχωρούμε με αυτό. Όσο το οικοσύστημα των εταιριών και του ανταγωνισμού που θα δημιουργηθεί, τη γνώση και του συναγωνισμού των εταιριών των νέων, οι οποίες θα δημιουργηθούν όσο μακριά από αυτή την πρωτοβουλία. Το πιο σημαντικό που αναφέρει και η Μαθητάτη και το λέμε όλοι, είναι ότι για να δημιουργηθεί ανάπτυξη πρέπει να υπάρχει συναγωνισμό. Για να υπάρχει συναγωνισμό πρέπει να υπάρχει το σύστημα εταιριών. Η προσωπική του εμπειρία λέει ότι το πιο καινοτόμο, το πιο εντυπωσιακό πράγμα να κάνει, αν ο απέναντι από σένα δεν κάνει το ίδιο, δεν πας πουθενά. Το σημαντικό είναι ότι στην Ελλάδα έχει μεγαλύτερη πιθανότητα ο απέναντι από σένα να είναι φούρνος, να πουλάει καφέδες και λιγότερο να είναι μια εταιρεία αντίστοιχου επίπεδου και λογισμικού και τεχνολογίας όπως εσύ. Επομένως, δεν είμαστε πολύ ανώριμοι στο κομμάτι του πώς χρησιμοποιούμε τη γνώση, πώς την βγάζουμε προς τα έξω με προγραμμένο τρόπο. Και αν θέλετε, το σχόλιο που έκανε είναι ότι εάν αύριο πούμε ότι ο κ. Καλογύρου έχει μια γνώση η οποία δεν έχει θέλει να προχωρήσει και να την κάνει μια spin-off του πανεπιστημίου και να την κάνει δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος να πάρει την ευθύνη και να πει ότι αυτό αποτιμάται τόσο οικονομικά ή θα έχει αυτή την επιστροφή, είναι τεράστια σημαντική. Όλα αυτά είναι πολύ ανώριμο στην Ελλάδα. Και πιστεύω ότι είναι ανώριμο όχι μας δείχνει το συμβόλαιο, γιατί μας δείχνει τα πρωτεία. Γιατί κοιτάμε την άμεση απολαβή και δεν βλέπετε μπροστά ότι πάμε να φτιάξουμε ένα περιβάλλον το οποίο δίνει προοπτικές ανάπτυξης. Και αυτό είναι το βλέπουμε οι επενδυτές. Οι επενδυτές δεν βλέπουν εξαναλύους ή ίσχυρους φόρους. Όσο και αν μας φαίνεται περίεργο. Νομίζουν ότι θα επενδύσουν επειδή θα βρουν ένα ευνοϊκό φορολογικό επιβάλλον. Μα αυτό το επιβάλλον είναι ένα. Οι χώρες που έχουν υψηλή τεχνολογία δεν είναι απαραίτητα οι χώρες που έχουν χαμηλή φορολογία. Σίγουρα έχουν χαμηλή φορολογία. Σήμερα βλέπουμε την επιχειρηματία από μια αποτυχία πολύ εύκολα. Δεν του παίρνουν να του πει ότι απειλούν μετά τι έξι. Αλλά το βασικότερο από όλα
που είπε ο Άρης, υπάρχει νομίζω μια ξεκάθαρη τοποθέτηση προς την Υπουργείο, που το έχει διάβασα σήμερα, και που έλεγε ότι περιμένουμε από το κράτος πράγματι να βοηθήσει στην ανάλυση του ρίσκου της καινοτομίας, αλλά δεν είμαστε ξεκάθαροι στο κατά πόσο υπάρχει αντίστοιχη ανταμοιβή του φορέα ο οποίος πήρε αυτό το ρίσκο. Εάν ήταν μια οποιαδήποτε τράπεζα, οτιδήποτε το ρίσκο, θα έπρεπε να πάρει μάθηματα πίσω. Ο φορολογούμενος που κάνει αυτό το τύπο διαθέτηση, τι παίρνει πίσω. Δεν λέω το αν είναι σωστό ή λάθος, αλλά είναι βασικό θέμα αυτό που ο Βαρισάρη πραγματικά δεν ξέρω να απαντήσει και από τον άλλο άδειο. Αλλά είναι. Θα κάνουμε και ένα μάθημα να δώσουμε το λόγο να πάμε λίγο πίσω και θα. Όλοι οι υπεύθυνοι του Μόνη και τη Αθήνα μοιράζονται τις ίδιες εφαρμογές που έχετε και εσείς. Με το οποίο καλώς και στην άκρη σε διάφορα φόρα και την καινοτομία και σε αυτό το κτίριο που είμαστε σήμερα έχουμε συνεργάσει πάρα πολύ. Τελικά, καλά και έγινα από όλους τους διευθυντές, δεν είναι μια πεσημιστική αντίληψη ότι κάτι πάει στραβά. Τελικά είναι στραβός και καθώς είναι στραβά. Ιδιαίτερα τα για την Ελλάδα. Για να από μία-δύο φράσεις, που τους κουβάλαμε το φίλο μαζί σας, γιατί να τα πρέπει να ανοίξουν και να μην είναι τόσο, να μετράνε τόσο ποιο θα είναι το όφελο που θα γυρίσει άμεσα πίσω, γιατί πιστεύω ότι με το ιστορικό σύστημα των εταιρεών θα έχουν όφελο γενικότερα και τα ιδρύματα και η καινοτομία γενικότερα και η ανάπτυξη. Ήθελα να ρωτήσω τελικά τη γνώμη σας, σαν πιο ειδικότητα όλα. Για να υπάρξει ανάπτυξη, δεν θα πρέπει να υπάρξει ένας προσανατολισμός της χώρας σε ένα, δύο, τρία. Πιθανότατα εγώ ειδικά προϊόντα μπορεί να κάνω και λάθος. Να υπάρξει κορμός ανάπτυξης. Έφερα το παράδειγμα της κινητής του Υπουργείου του κ. Μάνταλης και πολύ ευχαριστήσει και ειδικά με από εκεί. Με application μόνο, η εταιρεία του γράφουν λογιστικό σχεδόν. Νομίζετε τελικά ότι θα σωθεί η Ευρώπη όταν όλα τα κινητά τηλέφωνα παράγονται. Ένα κινητό τηλέφωνο δεν παρέχεται στην Ευρώπη. Εγώ πιστεύω ότι το χάσιμο που γίνει, αν πραγματικά ο κορμός, το hardware, το υλικό δεν παράγεται. Δεν ξέρω. Θα ήθελα να πάρω μια σαφέστατη απάντηση. Για ένα σπεσιφισμό για το που πάμε. Υπάρχουν και σπάνιες γέες, οι οποίες είναι κατάλληλες για την τεχνολογία και τα κινητά, οι οποίες όμως δεν εξορίζονται. Για κάποιο λόγο, να αποπληρώνουμε χρέη, όλοι δεν θα έπρεπε να ασχοληθούμε με την ανάπτυξη. Αυτή τη στιγμή, αν τη σχόλια με αυτά, με τα πανεπιστήμια του εξωτερικού. Τα πανεπιστήμια του εξωτερικού, όποιος φυτά μέσα φοιτητής, δίνει κάποιο ποσό στο εκάστοτε κολέγιο, σχολή, πανεπιστήμιο που φυτά. Οπότε, αυτές οι σχολές είναι ήδη κερδοφόρες. Οπότε, πιο εύκολο να τις χρηματοδοτήσουν από ότι εμάς. Εμείς έχουμε κάποια τεχνικά προβλήματα, ας πούμε, και στους εξοπλισμούς μας και σε όλα αυτά, αλλά καταλαβαίνετε πως μπορεί να προέρχεται και από εκεί. Οπότε, είναι κακό αυτό που λέω, ότι γιατί πάμε και είναι δωρεάν παιδεία που έχουμε εδώ στην Ελλάδα. Αλλά πιστεύω πως είναι μια πολύ μεγάλη διαφορά που έχουμε εμείς από τις ξένες χώρες. Λέγομαι Ανδρέα Δημοκρατής Κώστας και είμαι εκπαιδευτικός της τεχνικής εκπαίδευσης στα επαγγελματικά λύκεια, τα τεχνικά κτλ. Και προέδρος σε μια επιστημονική ένωση τεχνολογικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Ήθελα να κάνω μερικές επισημάνσεις και παρατηρήσεις πάνω σε αυτά που ακούστηκαν. Χρησιμοποιώντας ένα βεβαίως. Ναι, ένα σύνθημα του Υπουργείου Παιδείας ότι τα πάντα είναι θέμα παιδείας. Και το πιστεύω αυτό είναι ότι το εκπαιδευτικό μας σύστημα είναι προσανατολισμένο σε διαμετρικά αντίθετες κατευθύνσεις από όλα αυτά που συζητάμε εδώ πέρα. Ξέρουμε ότι στις αναπτυγμένες χώρες έχουμε τους περισσότερους μαθητές στην τεχνική εκπαίδευση παρά στην γενική. Εδώ συμβαίνει το αντίθετο. Και μάλιστα τα ανώτατα ιδρύματα, τα οποία της φύσεως είναι τεχνολογική εφίωση, έχουν την τεχνία.
δεν θέλουν καμία επαφή με τα τεχνικά σχολεία. Είχα παρακολουθήσει μια ημερίδα του τεχνικού πληκτήριου πριν 3 χρόνια. Ήταν και μία πρόσωπος του Μετσόβιου, νομίζω η κυρία Μοροπούλου, που είχε θέμα την συνεργασία του Μετσόβιου με τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Και είπε ότι συνεργάζεται με 2 λύκεια, γενικά λύκεια βέβαια, όχι επαγγελματικά, ένα του Παπάγου και ένα του Κολανού. Υπήρχε εκεί μια διευθύντρια η οποία ήταν του επάνζωγράφου, που ήταν μέσα στο πρώτο πανεπιστήμιο και είπε ότι εμείς ζητήσαμε συνεργασία και δεν θέλει το Μετσόβιο. Για ποιο λόγο? Εν πάση περιπτώσει, όλη η συζήτηση δεν περιστράφει γύρω από το θέμα της συνεργασίας, αλλά περιστράφει για την Πολόνια και ότι το πτυχίο θα είναι μάστερ που θα πάρουν τα παιδιά κτλ. Λοιπόν, θέλω να πω με λόγια ότι σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να αλλάξει κάτι εάν δεν ξεκινήσει από την παιδεία την εκπαίδευση. Δηλαδή η επιχειρηματικότητα, σαν μάθημα, είναι σε πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης και στην Αμερική. Ομοίως και η τεχνολογία. Από την πρώτη δημοτικού μέχρι την τρίτη ηλικία. Αυτά δεν υπάρχουν. Ας τολμήσει κάποιος να πει γιατί κάνουμε θρησκευτικά χωρίς να έχουμε τίποτα με τη θρησκεία ή οτιδήποτε έτσι. Από την πρώτη δημοτικού μέχρι την τρίτη ηλικία με 2 μάθημα. Δεδομένου ότι δεν είναι υποχρεωτικό. Και δεν βάζαμε μια ώρα τεχνολογία ή μια ώρα επιχειρηματικότητα. Αυτά τα πράγματα δεν αλλάζουν. Δεν μπορεί να γίνει. Εκεί μέσα στα τεχνικά σχολεία καλλιεργείται το πνεύμα της έρευνας, του πειραματισμού και χτίζεται ο αυριανός ερευνητής. Δεν γίνεται κάποιος ερευνητής επειδή έδωσε καλά πανελλήνιες εξετάσεις και πήγε στο Πολυτεχνείο. Και τι έγινε? Ευχαριστώ πολύ. Ότι το τμήμα αυτό που είπατε και προκαλέσατε το κοινό μάλλον στα προσωπικά, θα ήθελα πολύ συγκεκριμένα να μου πείτε αν υπάρχουν συγκεκριμένες προτάσεις, συγκεκριμένες σκέψεις από την εμπειρία σας και σαν πρόεδρος στην Ελλάδα, συγκεκριμένων εργαλείων θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για να χρησιμοποιηθούν στη διαδικασία της αδειοδότησης. Δηλαδή να κάνετε πιο συγκεκριμένους και παραδόσεις. Αδειοδότηση και δεν είναι δηλαδή, είπαμε ότι είναι ένα τεχνικό πλαίσιο που αφορά το πανεπιστήμιο, τα πανεπιστήμια. Τώρα μιλάω για ένα σύστημα που αφορά την αδειοδότηση. Και αν η ανοιχτότητα, σε αυτό το υπενηχθήκα, δηλαδή μπορούν να λειτουργήσουν без κανόνων. Αυτό που το βιβλίο λέει για παράδειγμα, το μαγείο μοντέλο που είχαμε έρχεται πέρα από δίκτυο σχολείου, τουλάχιστον δύο συνομιλίες, μια οικονομία της γνώσης είναι πιο ανοιχτή. Και μάλιστα χαρακτηριστικά λέει αμοιβές εκχωρήσεις ιδιωτικής ιδιοκτησίας, αμοιβές εκχωρήσεις δικαιωμάτων ιδιωτικής ιδιοκτησίας σε ανοιχτά συστήματα. Φαίνεται λοιπόν και η μαθηματική και πολύ κόσμο. Προτάσουμε την ανοιχτότητα ως ένας πολύ καθαρός τρόπος, ο οποίος δεν είναι αποτέλεσμα, στο να αναπτυχθεί και να εκπληκτιστεί η αρχική γνώση και να προχωρήσει και κάποιος να γίνει δημοκρατία. Θυμίζω το Γιούρις Μάρκος, το οποίο είναι η ήταν ένα ανοιχτό λογιστικό, το οποίο δόθηκε και στη φυσικά το πήραμε, το κάνουμε προϊόν. Το δεν ήταν η NASA από λίγα χρόνια, ένα λογιστικό και το κλάδο. Εκεί δεν πιστάσαμε κάτι το οποίο έχει φιλανθρωπηθεί από τα λεφτά των Αμερικανών να διαδεχθεί χωρίς όρους, χωρίς αυτό, για να δημιουργηθεί επιχειρηματική δραστηριότητα. Όπως πάντως πράγματα στο κέντρος με κάθε ερώτηση. Τα νόμια θα πρέπει να τα δούμε και θα πρέπει να το πάρει ένα πολύ μικρό ποσοστό, το οποίο μπορεί να είναι είτε με δημοκρατική σύνδεση στο έκτο, δηλαδή ένα σκληρό πανεπιστήμιο να έχει ένα πολύ μικρό ποσοστό στο πανεπιστήμιο πίσω, ως μερίδιο για την αντιδότηση, ή μπορεί να έχει το πανεπιστήμιο να βάλει και το άνθρωπο να έχει πολλά το πανεπιστήμιο και στο Ισραήλ και στο Συρία. Θα μπορούμε το σχήμα, μπορούμε να σε εισαγωγικά αντιγράψουμε, να αναπαράγουμε ένα τέτοιο μοντέλο που όλοι να θέμα είναι στο Σταματράβο. Έχουμε τη διάθεση ή μπορεί το τρίτο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου να πει άρα το ψηφίζω γιατί δεν είναι άμεσο το δικό άμεσο.
Γιατί αυτό είναι, πρέπει να αποφασίσουμε. Κάποιος άλλος δεν βασίζεται πια στην εκπόνηση προϊόντων τόσο πολλούς, βασίζεται στο δέσιμο το οποίο αποκτάει μια ομάδα κοινωνικών. Η Σιλικάρα έχει μεγαλύτερη σημασία με ένα πλαγιακό σύστημα και εκεί πέρα και την υποστήριξη και τις υπηρεσίες που παρέχεται. Περισσότερο είναι και η λογική των υπηρεσιών παρά η λογική της αγοράς ή της αντιγραφής των προϊόντων. Δηλαδή πρέπει κάτι του αναλογιστικού ενεργών. Το να το συντηρήσει και να παρακολουθεί τις γραφές κλπ. Αυτό είναι το σημείο του οποίου βασίζεται αυτή τη στιγμή η κερδοφορία στο οποίο πρέπει να είναι κοινότητα. Να συμπληρώσω κάτι στην ερώτηση του κυρίου. Και αν μια επίκαιρη υποθετική ερώτηση, αν τώρα λόγω της κρίσης οι δανειστές θα χάσουν την κυβέρνηση για να γίνει ένα τέλος του χρέους, να συμμετάσχουν όλα τα πανεπιστήμια με τα σχέδια που έχουν τα ερευνητικά ως μια εγγύηση για το πόρισμα, διάσταση του χρέους και όπως θα ονομαστεί. Υπάρχει κάποιο όργανο που θα μπορούσε η ανώτατη εκπαίδευση να το παρουσιάσει ως εγγύηση με κάποια εκπαιδευτικά ερευνητικά προγράμματα, τα οποία θα έχει βέβαια και ένα ποσοστό συμμετοχής, αυτό θα γίνει όπως έχει φέρει το Μεξικό. Δεν πάει το λεγόμενο που έχουμε το χρέος σας, αλλά το έχουμε από εσάς εκπαιδευτείς. Μεγάλο θέμα η καινοτομία, αλλά άμα θέλουμε την καινοτομία στο πρόγραμμα του κρέους, όχι, αν υπάρχει προφανώς δεν υπάρχει σύγκληση κρυπτάρια. Αν δεν ζητήσουμε να πει η διοικητή στο ΤΑΙΠΕΔ. Δηλαδή, εμείς παράδειγμα δεν επενδύουμε μόνο στο ΤΑΙΠΕΔ. Ναι, μπορούμε να ζητήσουμε να εγγύηση σε ερευνητικά προγράμματα. Δεν να εξοπλίσουμε κάποια σχέδια. Σε κάποια άλλη εκδήλωση που είναι μεγάλη κουβέντα. Γεια σας. Λέγομαι Βαγγέλης Μαρτίσαλης. Προέρχομαι από την εταιρεία Biohexagon για να αναλάβω την υποστήριξη νέων ιδεών σε χειρουργικά εργαλεία και προϊόντα. Ήθελα να επισημάνω δύο πράγματα από τη δική μου εμπειρία. Προέρχομαι από τη μηχανολογία, αλλά έχω ασχοληθεί με την παιδιατρική. Το ένα θέμα που συμφωνώ με τον κύριο από την τεχνική εκπαίδευση είναι η νοοτροπία και το βασικό εμπόδιο σε πάρα πολλά προέρχεται από εκεί. Χαρακτηριστικά θυμάμαι και το καταθέτω στην εξαιρετικά ενδιαφέρουσα συνάντηση σήμερα. Είχαν καλέσει σε μάθημα επαγγελματικού προσανατολισμού στο σχολείο και είχαν πει πολύ ωραία αυτά που έχει σπουδάσει. Η ιδιότητα είναι δεν πειράζει, αλλά να μην πούμε ότι προέρχεται από εταιρεία. Έτσι, δηλαδή να κρύψουμε την προέλευση του ομιλητή. Ένα δεύτερο θέμα που δεν έχει να κάνει τόσο με την νοοτροπία, αλλά με την κλίμακα που συναντάμε ως εμπόδιο εμείς οι προερχόμενοι από μικρομεσαίες επιχειρήσεις, είναι το γεγονός ότι σε πολλές περιπτώσεις τα χρηματοδοτικά πλαίσια, τα πρωτόκολλα, οι διαδικασίες είναι πολύ μεγαλύτερα από αυτά που πραγματικά η εταιρεία χρειάζεται. Και ίσως στο σχεδιασμό νέων δράσεων μέτρων θα έπρεπε αυτό να ληφθεί υπόψη. Για την Ελλάδα δηλαδή, πολλές φορές αυτά που μας δίνονται είναι πολύ περισσότερα από αυτά που θέλουμε, σαν εταιρείες, αλλά και πολύ δυσκολότερα να τα κερδίσει. Δηλαδή, είναι σαν να θέλω σκαμπό και να μου δίνουν ένα καναπέ για να κάτσω, δεν έχω πού να το σηκώσω και πάνω πάω. Δηλαδή, στο SME Instrument, για παράδειγμα, θέλουμε πολύ υψηλό επίπεδο ερευνητικής οριμότητας. Πολλές εταιρείες δεν το έχουν κατακτήσει, γιατί δεν έχουν καν κερδίσει τα κλίματα που προϋποθέτει αυτό. Σε ορισμένες περιπτώσεις, ο χαρακτηρισμός του small medium enterprise είναι υπερβολικός σε τζίρους και προσωπικό, ξεφεύγει από το τι είναι μικρομεσαίες στην Ελλάδα. Σε άλλες περιπτώσεις, πάλι έχουμε ένα πρόβλημα με το ποσό που διατίθεται. Θέλουμε προβλέπει τεκμηρίωση και εκδικητικές για πολύ μεγάλα ποσά, ενώ αυτό που θέλουμε μπορεί να είναι της άξιος των 20.000 ευρώ. Ευχαριστώ πολύ καταρχήν τη συνέχεια των ομιλητές. Ήταν μια εξαιρετική ευκαιρία για όλους μας. Θα έχουμε μία-δύο ακόμα τοποθετήσεις πριν να κλείσουμε την κουβέντα. Στους παραδόχους δεν είμαστε καμία γυναίκα, παρότι όλοι αντιστρέφονται στην παρουσίασή μας. Επειδή πράγματι πολύ ενδιαφέρον. Εγώ θα ρωτήσω κάτι το οποίο δεν είναι
οι οποίοι δεν συμμετέχουν σε αυτό το οικοσύστημα, το οποίο θα είναι κυκλώνει από το κατάλληλα στο κεφάλαιο, και πώς το κράτος και όλοι οι επιστήμονες και όλα τα πολιτιστικά βήματα σπουδών στην Ευρώπη που έχουν αρχίσει και κλείνουν τα τελευταία χρόνια, θα αντιμετωπίσουν την κρίση. Ήταν κάποιος άλλος που θέλει να παρέμει να ρωτήσει κάτι. Τώρα, εκεί να αρχίσουμε για Είμαι Μακράκος Λεώνα. Είμαι η εταιρεία μιας μικρής επιχείρησης που είχαμε κάνει για την τιμή να διακριθούμε στον τελευταίο διαγωνισμό του Πολυτεχνικού και δεν στην πρώτη θέση. Έχει προηγουμένως αναφορά σε 3 λέξεις, πολλές φορές. Εκπαίδευση, νοοτροπία και καινοτομία. Εκπαίδευση, νοοτροπία. Εδώ είναι η κλασική ερώτηση. Κότα κάνει το απόλυτο από την κότα. Η εκπαίδευση θα αλλάξει την νοοτροπία ή πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία προκειμένου να έχουμε ένα διαφορετικού είδους εκπαίδευση. Η οποία μας οδηγήσει και να το πω πώς αυτή εκμεταλλεύεται από το κράτος, από την κοινωνία μας επιχειρηματικά. Πρόσφατα ανακοινώθηκε η δημοσίευση για τα προγράμματα του ΕΣΚΟ που θα ο οδηγός αναμένεται να εκπληρώσει το Δεκέμβριο. Οι εταιρείες που υποστηριζόμαστε από τη μονάδα, από τη ΜΟΚΙ και από το Πολυτεχνείο και από τη ΘΕΑ, βέβαια, συντάξαμε να κάνουμε μια ιστορική διαβούλευση και συντάξαμε ένα μνημόνιο που στείλαμε στο Υπουργείο. Έχουμε διάφορες προτάσεις στο πλαίσιο μιας διαβούλευσης, άρα δεν θα η πρώτη και κυριότερη ερώτηση, πάντα διευκρίνηση που ζητήσαμε από την Υπουργείο. Να μας ορίσουμε τι εννοούμε καινοτομία. Μιλάμε για νεοφυείς επιχειρήσεις που θα παρέχουν καινοτόμα προϊόντα. Να είστε σίγουροι ότι στο επόμενο πρόγραμμα, όταν θα βγουν οι επιλεκτές εταιρείες που θα διεκδικήσουν, θα πάρουν τις επιδοτήσεις, θα δούμε μέσα πολιτιστικούς φορείς, αγροτουριστικές μονάδες, είναι επιχειρηματικότητα και αυτή. Δεν είναι καινοτομία. Δεν παρέχει αυτό το υψηλή το προϊόν, πρόσθετης αξίας, εξαγωγικό χαρακτήρα που μπορεί πραγματικά να συνεισφέρει πολύ περισσότερο στην εθνική μας οικονομία. Τι πάει να πει καινοτομία, κάποιος πρέπει να μας διευκρινίσει αυτή τη φορά. Το θετικό το κάνουμε, δεν έχουμε χρόνο. Δεν ξέρω τι λέει το πρόγραμμα. Γιατί μέσα στα πλαίσια του δεν θέλετε να μιλήσετε με κάποιο τρόπο και να συζητήσετε αυτή. Αλλά προφανώς περισσότερα πράγματα ανοίξαν από αυτά που προσπάθησαν. Γιάννη, δεν πρόκειται. Γιάννη, εντάξει, γιατί η πρόκληση είναι ακριβώς αυτή. Εγώ θέλω να τονίσω διαγραμματικά 3 πράγματα. Το ένα είναι το θέμα της κατανομής του ρίσκου και των επιστροφών που πράγματι είναι πραγματικά βοηθεί πάρα πολύ. Ότι από τη στιγμή που σε πολλά πράγματα ο δημόσιος φορέας παίρνει ένα ρίσκο, θα πρέπει να υπάρχει κάποια επιστροφή που δεν αρκεί να είναι μόνο η μέσω της φορολογίας, γιατί πολλές φορές αυτές και οι αυτές που έχουν υποφεληθεί, ας πούμε, η Apple, εκτός ότι σε φάση πάνω σε κάποια φορολογίες, υπάρχει και αρχική της $500,000 στο ξεκίνημά της. Προσπαθούμε με διάφορους τρόπους και ξέρουμε και από τον τύπο των οικονομικών να ξεφύγουν με τη φορολογία κτλ. Άρα υπάρχει ένα θέμα εκεί. Η συζήτηση είναι μεγάλη, είναι εύκολη, ότι πώς θα γίνει και μια επιστροφή των ωφελιών για πράγματα τα οποία οι δημόσιες φορές έχουν πάρει στην Ελλάδα. Το δεύτερο είναι σε σχέση με τις πατέντες και υπάρχει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στα ελληνικά πανεπιστήμια, ιδίως αυτά που κάνουν αρκετά σημαντική τεχνολογική δραστηριότητα, ότι πολλές φορές υπάρχουν πολύ καλές ομάδες που έχουν κάνει αποδεδειγμένες σε κρίση και από χώρες εκτός Ελλάδος, αλλά δεν έχουν τη δυνατότητα να υποστηρίξουν τις πατέντες τους, έστω και ένα πρόγραμμα διάστημα. Και αυτό είναι ένα πρόγραμμα πραγματικά που το πανεπιστήμιο, το κάθε πανεπιστήμιο θα πρέπει να δει, αλλά και η Υπουργείο καινοτομίας, έρευνας κτλ. να κοιτάξει. Βέβαια, χρειάζεται μια ισορροπία μεταξύ πατέντες και ανοιχτών λύσεων. Γιατί? Διότι η πατέντα όταν φτιάχνεται είναι ένας τρόπος να ανοίξει η γνώση. Δηλαδή, στην κράτη η κρυφή με την καθιέρωση των πατεντών
και έκανε που δίνει τη δυνατότητα να έχει ένα έσοδο από τη χρήση της και άφηνε ελεύθερη ζωή. Σήμερα όμως έχει αλλάξει το τοπίο. Καταρχήν, πολλές πατρίδες δεν χρησιμοποιείται η χώρα σημαίνει να μπλοκάρει ενδεχόμενους ανταγωνιστές του ή να την κρατήσει για να μπορέσει κάποια στιγμή να τον εφαρμόσει, που πολλές φορές μόνο ένα 10% των πατριδών που πραγματικά χρησιμοποιείται. Άρα εκεί υπάρχει πολλές φορές ότι ενώ η διάκριση ενός μπορεί να οδηγήσει σε πολύ ενδιαφέροντα αποτελέσματα, οι πατέντες πολλές φορές δρούν με τον αντίθετο τρόπο. Άρα εκεί χρειάζεται μια ισορροπία, να είναι μεγάλη συζήτηση. Έχουμε κάνει κάποια συζήτηση ως εγώ και το Πολυτεχνικό, αλλά η δουλειά είναι μπροστά μας. Και επίσης και αυτό που είπε ο Άλης ο Σούας, ότι συνήθως δεν υπάρχει ένα πλαίσιο. Υπάρχει ένα γενικό πλαίσιο, το οποίο δεν θέλει κανείς να το εφαρμόσει και δεν θέλει κανείς να πάρει τον ρίσκο ενώ και τις διοικήσεις για το τι θα γίνει. Αφήστε που σε όλα τα πολυτεχνία τα ευρωπαϊκά υπάρχει ειδική μονάδα που την ευθύνη ενός από τους αντιπληκτάλες, ο οποίος χειρίζεται αυτά τα θέματα με τις συμφωνίες μεταφοράς τεχνολογίας που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ένα τελευταίο σε σχέση με το πώς μπορεί να προχωρήσει η έννοια της αξιοποίησης της γνώσης που παράγεται από τα πανεπιστήμια και τα πολυτεχνία. Το βασικό σημείο είναι ότι πρώτον πρέπει το ανθρώπινο δυναμικό που υπάρχει στα πανεπιστήμια εγκαίρως να αποκτήσει μια αίσθηση της οικονομίας, της επιχειρηματικότητας, πλευρών διαφόρων που έχουν σχέση με την τεχνολογία, οικονομικό, κοινωνικό και άλλο, πράγμα που μέχρι τώρα πολύ λίγο γινόταν. Και έχει μεγάλη σημασία να αρχίσει να κατανοεί από νωρίς. Είναι καλό ακόμα και για το τεχνολογικό πλαίσιο της δουλειάς, πέρα από την αξιοποίηση. Δεύτερον, έχει πολύ μεγάλη σημασία οι χρηματοδοτήσεις να δίνονται με μέτρο. Δηλαδή, οι μεγάλες χρηματοδοτήσεις πολλές φορές καταστρέφουν και τις ομάδες, οι οποίες δεν είναι όλες να τις απορροφήσουν και πάνε στο καλάθι. Ή σε κάποιες τσέπες και τίποτα άλλο. Άρα χρειάζεται με μέτρο σε συνδυασμό πάντα με εκπαίδευση, με coaching. Και εδώ έχουμε πολύ καλά παραδείγματα στην Ευρώπη. Το Πολυτεχνείο συνεργάζεται με μια τέτοια ομάδα, αλλά για να εφαρμόσει το σύστημα αυτό εδώ και να κάνει μια μεταφορά γνώσης, το έσπα παραδείγματος χάρη και αυτό το πρόσφατο για την διακριτή, να κάνουμε μια στρατηγική συμφωνία, όχι απλώς να έρχονται εδώ σε κάποιες εβδομάδες του κάνουν, να συνεργαστούμε και τελικά δεν δίνουν και τρόπο για να γίνει αυτό το πράγμα. Και απλώς τα λεπτά που ήταν να πάνε για αυτό το πράγμα θα επιστραφούν πίσω και η δουλειά δεν θα γίνει. Άρα εκεί θέλουν οι ορισμένες αποφάσεις για το πώς όλα αυτά τα προγράμματα, έσπα και τα λοιπά, θα συμβάλλουν και όχι απλώς θα φέρουν εμπόδια με διάφορες διαδικασίες κλπ. Μακάρι πραγματικά να έχουμε τον χρόνο να δούμε τις επισημάνσεις αυτές, να συνεχίσουμε αυτή την κουβέντα, δεν τον έχουμε. Πάντως και αυτό θα ξαναγίνει να έρθει εκδηλώσει. Υπάρχει οι συγγραφές και θα επισκεφτεί και διάφορους και το γεωγραφία στις ώρες. Ναι. Γιατί τα σχήματα θα πάρουν τις περιφοράς μέσα στο πολιτικό επίπεδο πάρα πολύ τις επιστήμες αυτές. Νομίζω ότι στην Ευρώπη και στην Ελλάδα ως στην χώρα της περιοχής του σωματικού τώρα τελευταίο, εγώ είμαι πάρα πολύ σημαντικό στις επιδοτήσεις του ΕΣΠΑ. Νομίζω ότι η επιδότηση που πάει κατευθείαν στη στρατηγική το χαλάει, το κάνει να χάσει την αιχμή του, την ουσία του, την ανταγωνιστικότητά του. Γιατί αν έχεις κάτι που έχει κακό κλίμα, τελευταία 10 ή 20 χρόνια, χάνεις την αίσθηση να επιδοτήσεις τα υπόλοιπα επιδοτήσεις που θα μαντάει η εξήγηση. Έχει προσοχή για να την επιχειρήσει. Και το λέω αυτό, αν δεν μπορούμε να πούμε τις επιχειρήσεις στο εκπαιδεύσεις και ο κορίτσιας, οι φορείς για λόγω της εκδότησης όλων μας έκανε στο παρελθόν μεγάλη ζημιά και το δημοσιογραφικό τάβος και έχει πολύ προσοχή. Λοιπόν, ήθελα να ολοκληρώσουμε να σας ευχαριστήσω ιδιαίτερα για την παρουσία σας και το όλο να ευχαριστήσουμε πολύ σημαντικούς κυρίους που πάνε το κύριο Κοντήλης, το κύριο Μαμόνη, το κύριο Γαλλογή. Στα πράγματα έχουμε λίγο τις υποπέδες. Απευθυνθήκαμε σε μια πολύ καλή συνάδελφο και θα έρθει και μια άλλη διάσταση. Δυστυχώς δεν μπορούσε, παρόλο που είναι παρούσα στη συζήτηση, δεν μπορούσε να έρθει στο πάλι. Η οποία θα είναι μια ιστορική διάσταση, η οποία είναι σημαντικότερα ίσως και αυτό, αλλά και της ουσίας. Είναι εκείνη η Χριστίνα Γρετών, η οποία είναι πολύ σημαντική στο εντός της βιομηχανίας και των δραστηριοτήτων που συνδέονται με αυτό.
Εδώ είμαστε και με τον